γιατί περί οικογένειας πρόκειται και είναι μεγάλη χαρά να βλέπουμε τους ανθρώπους με τους οποίους ζήσαμε και ζούμε σημαντικές στιγμές μαζί. Πρωτού ξεκινήσουμε τους χειρισμούς, εγώ αυτό που θα ήθελα να πω, θα ήθελα να ευχαριστήσω θερμά τον Σύλλογο για την ενέργεια, τη διάθεση, τη χείρα φιλίας που έτεινε και συνεργασίας προς εμάς, γιατί ο σκοπός δεν είναι μόνο να συζητήσουμε και να ενημερώσουμε, που είναι πολύ βασικό, αλλά είναι και να αναδείξουμε το ρόλο του ασθενή. Είτε είναι ο νευροπαθής, είτε είναι μετά τη μεταμόσχευση, πλέον πρέπει και είναι ένας ρόλος ενεργός. Η γνώμη του ανθρώπου που τα ζει μετράει. Μετράει για τους γιατρούς, μετράει για το σύστημα υγείας και πρέπει να ακούγεται. Οπότε ο ρόλος του Συλλόγου και όλων θα είναι πάρα πολύ σημαντικός. Χωρίς άλλη καθυστέρηση, θα ήθελα και να ευχαριστήσω την ιατρική εταιρεία και τον πρόεδρο, τον καθηγητή κ. Μαμόπουλο, ο οποίος όταν άκουσε για την ιδέα αμέσως, με πολύ ευγενική και χαρούμενη ενθουσιασμό, θα έλεγα, δέχτηκε να μας φιλοξενήσει σήμερα στον πολύ ωραίο χώρο της ιατρικής εταιρείας και θα ήθελα να καλέσω τον κ. Μαμόπουλο για να χαιρετήσουμε. Καλησπέρα και από μένα. Εγώ δεν είμαι νεφρολόγος, γυναικολόγος είμαι. Παρ' όλα αυτά, αυτό που θέλω να πω είναι ότι η ιατρική μου καριέρα ξεκίνησε με νευροπαθείς, επειδή στο έκτο έτος να κάνουμε κοινωνική άσκηση, εγώ για 3 μήνες ήμουν σε τάραμα νευροπαθών. Οπότε ξεκίνησε η καριέρα μας στην ιατρική, στην κοινωνική άσκηση, μέσα από τις νευρικές παθήσεις και έτσι κατάλαβα το μέγεθος του προβλήματος. Συνεχίζεται παρόλα αυτά η σχέση με το νευρολογικό θέμα, γιατί όντας στο Ιπποκράτιο, στην ιατρική κλινική, διαχειριζόμαστε κατά κύριο λόγο και ίσου κινδύνου εδώ και 23 χρόνια τώρα που βρίσκομαι εκεί. Η σχέση μας με την Πανεπιστημιακή Νεφρολογική Κλινική μόνο στενή μπορεί να τη χαρακτηρίσει κανείς, επειδή μοιραζόμαστε πολλά έτσι κοινά πεδία και προβλήματα και θέλω να πω ότι χαίρομαι πάρα πολύ που βρίσκομαι σε αυτή τη θέση και σε αυτή τη συνεργασία. Οπότε πραγματικά χάρηκα πάρα πολύ όταν άκουσα τον κύριο Σουλφά να προτείνει να γίνει μια τέτοια εκδήλωση, γιατί αυτό είναι το ρόλο της ιατρικής εταιρείας της Θεσσαλονίκης. Να στεγάζει διάφορες ειδικότητες και να δείχνει προς τα έξω και να υπάρχει μια εξωστρέφεια προβολής των διαφόρων προβλημάτων που απασχολούν μικρότερα ή μεγαλύτερα κομμάτια της κοινωνίας μας. Οπότε και εγώ με τη σειρά μου να σας ευχαριστήσω που είστε εδώ πέρα σήμερα και θα τα πούμε και στη συνέχεια. Θα ήθελα να καλέσω τον πρόεδρο του Συλλόγου Νευροπαθών Νομού Θεσσαλονίκης, τον κ. Παντελεήμων τον Ταμπάσογλου, το φίλο Παντελή. Καλησπέρα. Αξιότιμοι προσκεκλημένοι, αγαπητοί φίλοι. Σας καλωσορίζω με ιδιαίτερη χαρά στη σημερινή επιστημονική εκδήλωση του Συλλόγου Νευροπαθών Νομού Θεσσαλονίκης. Η παρουσία σας αποτελεί έμπρακτη απόδειξη ότι η γνώση, η συνεργασία και η αλληλεγγύη μπορούν να δημιουργήσουν γέφυρες ελπίδας για κάθε άνθρωπο που δοκιμάζεται την νευρική νόσο. Η πορεία προς τη θεραπεία δεν είναι πάντα ευθύνη. Είναι όμως φωτισμένη από την επιστήμη, την εμπειρία και την αφοσίωση των γιατρών που τιμούν σήμερα το βήμα της εκδήλωσης. Τους ευχαριστούμε θερμά, διότι με τη συμβολή τους μετατρέπουν την αβεβαιότητα σε γνώση και την αγωνία σε προοπτική. Ως Σύλλογος, στεκόμαστε δίπλα στον νευροπαθή, όχι μόνο ως φορέας εκπροσώπησης, αλλά ως κοινότητα που υπερασπίζεται τα δικαιώματα στην ενημέρωση, στην αξιοπρέπεια, στην καλύτερη δυνατή ποιότητα ζωής. Η μεταμόσχευση, η αιμοκάθαρση, η περιτονική κάθαρση δεν είναι απλώς ιατρικές επιλογές, είναι δρόμοι ζωής που απαιτούν σωστή πληροφόρηση, έγκαιρη καθοδήγηση και εμπιστοσύνη στους ειδικούς. Εύχομαι η σημερινή συνάντηση να αποτελέσει πηγή χρήσιμης γνώσης, γόνιμου διαλόγου και ουσιαστικής ενδυνάμωσης για όλους. Σας ευχαριστώ θερμά για την παρουσία και τη στήριξη σας. Εμείς ευχαριστούμε και πραγματικά ένα από τα πράγματα που ελπίζω να είναι μια πρώτη από πολλές συναντήσεις όπου εσείς θα θέλαμε να καθορίσετε το τι είναι αυτό που αξίζει, που έχει ενδιαφέρον να συζητηθεί.
Θα ήθελα να καλέσω το όνομα Παντελεήμου είναι πολύ δημοφιλές στην Μεταμόρφωση. Το καθηγητή κύριο Σαραφίδη, φοιτητή νεφρολογίας και διευθυντή στην νεφρολογική κλινική ζωοαπηθίδα της μεγαλύτερης, ο οποίος είναι ένας άνθρωπος, είναι διευθυντής διατρομιακής μεταμόσχευσης νεφρού και παρόλο που η νεφρολογική κλινική έχει ένα τεράστιο έργο, ένα πολύ μεγάλο φάσμα, η αγάπη που έχει δείξει ο κύριος Σαραφίδης και η ομάδα του στη μεταμόσχευση είναι πηγή χαράς και δύναμης για όλους μας. Έχει αγωνιστεί πολύ σκληρά σε όλα τα έργα. Μου τα λέμε. Κύριε Τσουλουφά, ξέρω ότι μας αγαπάτε και εμείς επίσης σας αγαπάμε και σας υποδίδουμε. Γιατί πρέπει και εγώ να πω πολλά για εσάς. Κάτι έκανα κάτι λάθος. Και μετά δεν θα δίνει χρόνος για τις ομιλίες. Ευχαριστώ λοιπόν πολύ για τα καλή ιστορία. Ευχαριστώ τον κύριο Ταμπάσογλου που συνεχίζει και μας φροντίζει. Καλά, ακούγομαι. Ο Κούμπησα και... Λοιπόν, ευχαριστώ πολύ λοιπόν τον κύριο Ταμπάσογλου και φυσικά ευχαριστώ τον Σύλλογο για την ιδέα που είχε και την οποία προσπαθούμε πάντα να συνδράμουμε. Ευχαριστώ πολύ τον κύριο Τσουλουφά. Εγώ θα πω ότι ο κύριος Τσουλουφάς, κατά την ταπεινή μου άποψη, η οποία σε κάποιους έχει βαρύνουσα σημασία, ήταν αυτός που έβαλε, άλλαξε ταχύτητα στο πρόγραμμα των μεταμοσχεύσεων. Και αυτή τη στιγμή μιλάμε για τελείως διαφορετικές καταστάσεις και όσοι δεν το γνωρίζουν έχουμε ξεπεράσει το λαϊκό στοματικές μεταμοσχεύσεις και την προηγούμενη χρονιά, ξέρετε, το ξεπεράσαμε και στις ζώσες. Ελπίζουμε φέτος να είμαστε και στις στοματικές και στις ζώσες στην κορυφή, καλύπτοντας στην ουσία το 1/4 του πληθυσμού από αυτό που καλύπτουμε στην Αθήνα. Θέλω να ευχαριστήσω ιδιαίτερα τον κύριο Παπόπουλο για την παραχώρηση της αίθουσας. Αν κάποιοι από εσάς, ίσως οι παλιότεροι θυμούνται, εκεί ακριβώς που κάθεται ο κύριος Δημητριάδης, είναι οι δύο άνθρωποι που κάναν την πρώτη μεταμόσχευση στην Ελλάδα. Ο καθηγητής Δέλτα Μπι Λαζαρίδης και ο καθηγητής Παλτής, το βάση του κ. Δημητριάδη, ήταν νεαρός στην εποχή εκείνη και χαίρομαι ιδιαίτερα που τον έχουμε ακόμη μαζί μας. Πριν από 50 και πλέον χρόνια. Επομένως, αυτή η εταιρεία είχε μερικούς ιστορικούς, εν πάση περιπτώσει, γιατρούς που βοήθησαν πολύ κόσμο και προσπαθούμε και εμείς να βοηθήσουμε. Εγώ θα πω και κλείνοντας ότι χαίρομαι ιδιαίτερα γιατί βρίσκω πολύ καλούς φίλους, παλιούς και νέους φίλους, γιατί οι ασθενείς είναι πάντα πάνω από όλα φίλοι μας και χαιρόμαστε που τους βλέπουμε μετά από πολλά χρόνια να είναι τόσο καλά και θα ήθελα να, ας το πούμε έτσι, ακουστεί αυτή η εκδήλωση με την καλή έννοια και στους νεότερους φίλους και ασθενείς, γιατί πάνω απ' όλα γίνεται για σας. Γίνεται για να καταλάβουμε τι μπορούμε να διαλέξουμε, δεν θα σας πούμε τι θα διαλέξετε, θα σας πούμε τι ισχύει για την κάθε μέθοδο και γιατί η μεταμόσχευση θεωρείται και είναι διεθνώς πολύ καλύτερη και της Μοκάτας και της Βρετανικής, πώς μπορείτε να προετοιμαστείτε, τι θα πρέπει να προσέχετε και να λύσουμε όσο περισσότερες απορίες μπορούμε. Και με αυτό αφήνει τον κύριο Τσουλουφά να κάνει την πρώτη βάση περιπτώσει. Ευχαριστώ πολύ. Ήθελα να καλέσω τον κύριο Δημητριάδη, ο οποίος είναι διευθυντής στην νεφρολογική κλινική του Αθηθήτα και είναι ένας άνθρωπος ο οποίος κρατάει και αναπτύσσει την περιπτωματική κάθετη, αλλά βέβαια σε όλα τα επίπεδα ενεργός. Και ιδιαίτερα καλός μου ψυχός επίσης, και όπως να το ξέρω. Ευχαριστώ για τα υπερβολικά καλά σας λόγια. Είναι μεγάλη χαρά και συγκίνηση συμμετέχει κανείς σε κάτι τέτοιο, να απευθύνει έτσι την κουβέντα που δεν έχουμε κάνει με όλους σας, αλλά πολύ θα ήθελα να κάνουμε συνέχεια με όλους, για να αποφασίσετε εσείς το τι θέλετε, αλλά να ακούτε τα πράγματα έτσι όπως νομίζουμε ότι πρέπει να είναι. Ζούμε σε μια εποχή που η πληροφορία είναι ανοιχτή σε όλους, έρχεται σε απίστευτους ρυθμούς, το ίντερνετ σου λέει τα πάντα και πρέπει να βρεις έναν τρόπο να πλοηγηθείς μέσα σε αυτή, χωρίς να βρίσκεις συνέχεια στους κοπέλους και να ακούς πράγματα
πώς να επιλέξω ανάμεσα σε περιτοναϊκή και αιμοκάθαρση. Η μέθοδη υποκατάσταση της νεφρικής λειτουργίας, η λειτουργία είναι αιμοκάθαρση, περιτοναϊκή και η μεταμόσχευση νεφρού. Άρα δεν είναι μόνο τα πρώτα δύο, η υποκατάσταση είναι και το τρίτο και ως τέτοιο θα αναφέρονται στις επόμενες διαφάνειες. Έτσι λοιπόν το σύνολο των ασθενών, αυτά είναι το ευρωπαϊκό ρέτζιστρι, τι συμβαίνει στην Ευρώπη, που βρίσκονται σε κατάσταση της νεφρικής λειτουργίας σε 1 εκατομμύριο πληθυσμού, είναι διαφορετικά ανά χώρα. Βλέπετε ότι η Ελλάδα είναι εδώ πέρα σε αρκετά ψηλό νούμερο, έχει περίπου 1.500 ασθενείς ανά εκατομμύριο πληθυσμού σε υποκατάσταση, υποκάθαρση, περιτοναϊκή μεταμόσχευση. Άρα μπορείτε να κάνετε τα μαθηματικά, είναι περίπου 10. Και η μέση ηλικία αυτών είναι τα 66,5. Αυτά είναι, ξαναλέω, τα ευρωπαϊκά δεδομένα. Πώς ξεκινάει κανείς? Αυτοί που ξεκινάνε λοιπόν στην Ευρώπη, το 5% ξεκινάει μεταμοσχευόμενο κατευθείαν. Αυτό μας λέει εδώ πέρα το νούμεράκι, είναι 2%. Άρα αυτοί έχουν δότη και ξεκινάνε με μια μεταμόσχευση. Δεν είναι ανάγκη να πέρασε από τα υπόλοιπα, υπάρχει αυτός ο μύθος. Κάνουμε το λέμε preemptive μεταμόσχευση. Ένα 13% ξεκινάει κατά μέσο όρο με περιτοναϊκή και το 82% με αιμοκάθαρση. Αυτή είναι εντασσόμενη. Αν τους χωρίσουμε με βάση την ηλικία, τότε αυτοί που είναι κάτω από 65 ετών βλέπετε ότι έχουν ψηλότερο ποσοστό, περίπου 15% στην περιτοναϊκή. Και ο αριθμός των μεταμοσχευμένων που ξεκινάνε με μεταμόσχευση είναι περίπου 11% στους κάτω των 65. Πολύ μικρότερο βέβαια για αυτούς που είναι άνω των 65 ετών, περιτοναϊκή γύρω στο 15% σε αυτούς που ξεκινάνε. Δεν είναι όμως μόνο αυτοί που ξεκινάνε, όπως είπαμε, αλλά πρέπει να δούμε πόσοι είναι μέσα. Όχι δηλαδή πώς ξεκίνησαν το 23, αλλά πόσοι αθροιστικά είναι. Αυτό είναι το σύνολο, αυτό που εμείς λέμε επιπολασμό, έτσι, όχι επίπτωση. Στο σύνολο λοιπόν σε υποκατάσταση βλέπετε πόσο μεγαλύτερο είναι το ποσοστό των μεταμοσχευμένων που εκπροσωπούν αυτή την ομάδα ασθενών που χρειάζονται υποκατάσταση νεφρικής λειτουργίας, πόσο μικρή είναι της περιτοναϊκής και πόσο βέβαια αντίστοιχα της αιμοκάθαρσης. Αυτά συμβαίνουν στην Ευρώπη. Στα Ευρώπη λοιπόν, και αυτό ίσως θα μας πει ο κ. Μισελής γιατί συμβαίνει, γιατί αυτοί οι άνθρωποι ζουν περισσότερο και δεν απλά ότι μεταφέρονται και μεταμοσχεύονται όλα, αλλά παραμένουν μέσα στο πούνο των ασθενών. Στην Ελλάδα αυτά τα νούμερα είναι κάπως διαφορετικά. Έτσι, του 2024 είσαι 76% αιμοκάθαρση, δεν απέχει πολύ, από το 5% στο 3,5% στην Ελλάδα την περιτοναϊκή και 20,7% συνολικά οι μεταμοσχευμένοι του συνόλου των ασθενών που έχουν υποκατάσταση νεφρικής λειτουργίας. Έχουμε μεταβολές, πρέπει να κάνουμε μάλλον δουλειά στη μεταμόσχευση και αν το χωρίσει κανείς ανά ηλικία στο σύνολο των ασθενών, τότε βλέπει βέβαια ότι στην Ευρώπη το πολύ μεγάλο ποσοστό, 61% των ασθενών που κατάσταση είναι ήδη μεταμοσχευμένοι και εντάξει, ελαττώνεται σημαντικά άνω των 65. Και θα ήθελα να δείτε πώς ξεκινάνε την επιλογή, δηλαδή όταν ξεκινάμε από ένα 15% ξεκινάει με περιτοναϊκή, σε αυτούς που είναι κάτω από 65 ετών για στις δύο περιπτώσεις, ενώ σε αυτούς που είναι στο σύνολο των ασθενών, το που είπαμε, μεταμόσχευση περιτοναϊκή είναι στο 5%. Τι μας λέει αυτό? Μας λέει ότι ενδεχομένως και αρκετοί από αυτούς επιλέγουν την περιτοναϊκή πριν την μεταμόσχευση σαν αρχική μέθοδο πριν βρεθούν μεταμοσχευμένοι στην Ευρώπη. Είναι μάλλον η πρώτη τους σχέση. Οπότε θα μιλήσουμε για την πρώτη μας σχέση, την περιτοναϊκή. Θα πω δύο πράγματα απλά γιατί είναι πολύ μικρή η έκθεση γενικά των ασθενών στην πληροφορία σχετικά με την περιτοναϊκή, οπότε τα παραδείγματα όπως θα δείτε δεν είναι ιδιαίτερα σύνθετα. Πώς ξαναδυρίζουμε τον μπακαλιάρο? Τον βάζουμε μέσα σε νερό, το νερό τραβάει αλάτι, έτσι γιατί δεν έχει αλάτι, και αν αλλάζω τακτικά το νερό, καταφέρω να απομακρύνω το αλάτι του μπακαλιάρου. Θα συνεχίσω στην μπακαλική, το ίδιο κάνουμε και με το τυρί όταν θέλουμε να το ξαναδυρίσουμε, το αλλάζουμε απλά το νερό στο τάβλο. Οπότε μία ιδέα ήταν τι συμβαίνει σε αυτή την περίπτωση. Ο νόμος λέγεται διάχυση, άρα έχω ένα πυκνό διάλειμμα εδώ πέρα αριστερά, που είναι το αίμα, φανταστείτε, αυτό συμβαίνει στην περιτοναϊκή, και ένα διάλειμμα που δεν έχει ουρία, είναι τα κίτρινα πραγματάκια. Οπότε πρακτικά όταν δεν υπάρχει συγκέντρωση της ουσίας από την άλλη πλευρά, όπως κάνει και το αλάτι στο τυρί και το νερό, έτσι και εδώ μεταφέρονται, και αν καταφέρω να αλλάξω τελικά περιοδικά το λερωμένο νερό, καταφέρω να αποβάλω τις ουσίες που θέλω. Άρα η περιτοναϊκή κάθαρση είναι μια πρακτικά συνεχής μέθοδος υποκατάστασης νεφρικής λειτουργίας. Βάζουμε ένα στήρο διάλειμμα που είναι περίπου σαν αυτό που χρησιμοποιούμε για την ενδοφυλία για τα ελλείμματα του ορού, κάποια από αυτά, μέσα από ένα περιτονοϊκό καθετήρα. Το αφήνουμε κάποιες ώρες και όταν το αλλάξουμε μαζί με το λερωμένο διάλειμμα έχει ουρία και κρεατινίδη και βάζουμε ένα καινούριο.
Πώς καταφέρνω όμως να αφυγατώσω κιόλας, γιατί είναι δύο πράγματα που κάνει ο νεφρός και πρέπει να κάνει η μέθοδος, πρέπει να βγάλεις τα σκουπίδια του μεταβολισμού και πρέπει να βγάλεις και το νερό που περισσεύει. Για το νερό αυτό που κάνουμε είναι να χρησιμοποιούμε ένα διάλειμμα το οποίο είναι πιο πυκνό από το αίμα και να το κάνουμε πιο πυκνό σε ουσίες, να έχει λοιπόν τα πυκνά διαλύματα τραβάνε νερό και έτσι αν χρησιμοποιήσουμε διαλύματα που έχουν αυξημένη συγκέντρωση γλυκόζης καταφέρουμε την αφυδάτωση. Εδώ είναι το διάλειμμα, εδώ τα κίτρινα αντιπροσωπεύουν τη γλυκόζη. Θα πούμε γιατί χρησιμοποιούμε τη γλυκόζη. Επειδή είναι πιο πυκνό, θα τραβήξει νερό, αλλά παραδείγματος χάρη βάζω 2 λίτρα μέσα και θα βγάλω 2.200 μετά από λίγο, γιατί τραβάει και νερό λόγω της πυκνότητας σε γλυκόζη. Γιατί τη γλυκόζη, γιατί αν απορροφηθεί τη μεταβολίζουμε, δεν είναι πάντα καλό αυτό, αλλά δεν φορτωνόμαστε με μια ξένη τοξική ουσία. Πρακτικά λοιπόν αυτό που κάνουμε είναι να συνδεθεί κανείς, άρα εκπαιδεύεται στο να συνδέσει, υπάρχει ένας καθετήρας, μπαίνει μέσα περίπου σε 10, εκραίει καταρχάς το λερωμένο διάλειμμα, μόνιμα έχεις μέσα στο ταπεράκι της κοιλιάς σου νερό, περίπου 15-20 λεπτά, βάζω το φρέσκο 10 με 15 λεπτά και μπορώ να διαλέξω να παραμένει 4 ώρες για να προλάβει να λερωθεί, να τραβήξει τις ουσίες, αλλά έχουμε και διαλύματα που πάνε και μέχρι 16 ώρες για να είμαστε πιο ευέλικτοι στο ημερήσιο πρόγραμμα. Αφού λερωθεί το αδειάζουμε και μετά βάζουμε το καινούριο. Τι χρειάζεται λοιπόν η περιτοναϊκή? Χρειάζεται εκπαίδευση. Το καθετήρα περιτοναϊκής που βάζουν από την ομάδα του κ. Τσουλουφά, το περιτοναϊκό διάλειμμα που θα βάλω μέσα και ζυγαριά. Δεν θέλει πολλά πράγματα. Γίνεται με 2 τρόπους. Είτε αλλάζω στο χέρι 3 με 4 φορές τη μέρα, θέλω περίπου ένα μισάωρο, 40 λεπτά, 35 λεπτά στο σπίτι μου, είτε δεν θέλω να κάνω μέσα στη μέρα τίποτα, οπότε βάζω ένα διάλειμμα. Άρα, σε αυτή την περίπτωση δεν είναι κανείς συνδεδεμένος συνέχεια, συνδέεται μόνο για να κάνει την αλλαγή. Τις υπόλοιπες ώρες κάνει ό,τι θέλει από ανθρώπους που χειρίζονται και βαρέα μηχανήματα, ας το πούμε, έτσι έχουμε τα πάντα. Και η άλλη επιλογή είναι αυτοματοποιημένη, όπου μένει συνδεδεμένος και αλλάζει μόνο το ένα διάλειμμα την ώρα που κοιμάσαι, την ώρα που είσαι εξαντλωμένος δίπλα στο κομμωδίνο σου κάθεται. Κάθε 2 περίπου, 1,5 με 2 ώρες το διάλειμμα στην κοιλιά σου, οπότε δεν χρειάζεται να αλλάξεις μέσα στη μέρα. Πρακτικά λοιπόν έχουμε κάποιες αλλαγές που βάζεις και βγάζεις διάλειμμα όταν γίνεται στο χέρι ή διάφορα σχέδια με πιο πολλές και μικρές πυκνές αλλαγές. Δεν σε πειράζει γιατί εδώ είσαι συνδεδεμένος και το βράδυ που κοιμάσαι και σου αφήνει παράδειγμα να γεμάτη την κοιλιά τη μέρα. Πάντως μέσα στη μέρα δεν χρειάζεται να κάνεις τίποτα εδώ πέρα δεξιά, όπως βλέπετε όταν κάνεις αυτοματοποιημένο. Ποιος δεν μπορεί να κάνει περιτοναϊκή? Δεν μπορούν να κάνουν οι άνθρωποι που είναι τυφλοί, που έχουν άνοια, που δεν μπορούν να το εξυπηρετηθούν, να κάνουν το απλή εκπαίδευση αλλαγής. Αν μένουν, ας πούμε, αν μετακινούνται με διάφορα μέσα σε συνθήκες πολύ δύσκολες υγιεινής, δεν απαιτεί τα σύψια σκληρή στο χώρο, αλλά θέλει άσχητη τεχνική όταν αλλάζει, άρα μπορείς σε ένα ξενοδοχείο. Και ασθενείς με πολλαπλά χειρουργία στην κοιλιά, γιατί απλά το ταπεράκι τους δεν είναι στεγανό, έχει κοπεί. Με προβλήματα και πρέπει να το εξετάσουμε είναι σε ασθενείς που έχουν κύλες ή στομίες ή άλλα ειδικά θέματα που αφορούν το κοιλιακό τείχομα. Το καλό με την περιτοναϊκή, και τελειώνω με την περιτοναϊκή, είναι ότι σου επιτρέπει να δώσεις όση δόση απαιτείται. Κοινώς έχεις τα ούρα σου, τα οποία δεν φτάνουν για να σε κρατήσουν εκτός αιμοκάθαρσης περιτοναϊκής, και έχεις και μία βοήθεια και παίρνεις όσοι θέλεις. Μπορεί να είναι 1 αλλαγή τη μέρα, 2 αλλαγές τη μέρα, 3 αλλαγές τη μέρα, αλλά έχει αυτή την ευελιξία στο πόσο θα ταλαιπωρείσαι, γιατί μπαίνει συμπληρωματικά σε αυτό που έχεις από τα ούρα σου. Και ας δούμε λίγο συγκριτικά πλέον, αφού κάναμε την εισαγωγή την αιμοκάθαρση, μάλλον τα ξέρουμε όλοι, τα πλεονεκτήματα του ενός έναντι του άλλου. Δεν υπάρχουν. Είναι διαφορετικά πράγματα. Δεν είναι κάτι που είναι κακό και το άλλο είναι καλό. Θα δούμε πού είναι χρήσιμο το ένα και πού το άλλο. Το λινό είναι υπέροχο το καλοκαίρι, αλλά δεν θέλεις να το φοράς το χειμώνα. Το χειμώνα θέλεις αυτό το όμορφο παλτό. Έχουν διαφορά οι 2 μέθοδοι στην επιβίωση? Όχι, μας λένε. Το Ευρωπαϊκό Registry λέει ότι είναι ισότιμες και ότι στην πενταετία οι ασθενείς έχουν την ίδια επιβίωση. Τι θα ήταν πλεονέκτημα στην περιτοναϊκή? Καταρχάς αυτό που είπαμε, δεν απαιτείται εξοπλισμός και ειδικές εγκαταστάσεις. Είναι μια τεχνικά απλή μέθοδος, διενεργείται από τον ίδιο τον ασθενή, σου δίνει μεγάλη αυτονομία σε δραστηριότητες και ταξίδια, μπορείς να πας ένα τριήμερο κάπου, να πας μια εβδομάδα, μπορείς να βάλεις κάποιους σάκους στο πώς μπαγκάζ και να μην χρειάζεται να κλείσεις κάτι και δεν έχεις και συγκεκριμένη ώρα που πρέπει να πας σε μια μονάδα για να κάνεις αυτό που θα κάνεις.
πολύ είναι ότι δεν έχουμε ασθενείς που δεν μετακινούνται εύκολα, άρα είναι πολύ δύσκολο να τους πιανοφέρεις σε μονάδες αιμοκάθαρσης, ενώ είναι πολύ βολικό και σε απομακρυσμένους ασθενείς. Έχεις κάποιον σε νησί, έχεις κάποιον σε ένα βουνό στην Αριδαία κάπου, μπορεί να εκπαιδευτεί και να έχει και πολύ καλή επαφή με αυτόν. Επειδή ακριβώς είναι μια μέθοδος που δουλεύει σε απομακρυσμένους ανθρώπους, ήταν πάρα πολύ τυχεροί αυτοί οι ασθενείς στην περίοδο του COVID. Μειονεκτήματα. Κάποιοι είναι ακριβώς τα ίδια από την αντίστοιχη πλευρά. Διενεργείται από τον ίδιο τον ασθενή ή κάποιο φροντιστή. Κάποιοι δεν θέλουν να μπουν στη διαδικασία του να κάνουν αυτή την κάθαρση στον εαυτό του. Δεν θέλω να πάω, να δώσω το χέρι μου, κάντε ό,τι θέλετε, δεν θέλω να ταλαιπωρούμε εγώ με αυτή τη διαδικασία. Γίνεται στο σπίτι. Κάποιοι αισθάνονται πιο άνετα να πάνε σε ένα περιβάλλον, λέει: εγώ θέλω να βλέπω γιατρό. Άμα δεν δω γιατρό, δεν νιώθω καλά. Έχει μεγάλη αυτονομία για αυτόν που την κάνει, αλλά σίγουρα αποτελεί μια δέσμευση όταν αυτός δεν είναι ο ίδιος, όταν υπάρχει κάποιος φροντιστής. Αυτός άρα εξαρτάσει από κάποιους ανθρώπους και αυτοί δεν μπορούν να μετακινηθούν εύκολα να το προγραμματίσουν. Πρέπει να προγραμματίσεις προμήθεια και όγκο υλικών, έτσι, ογκωδών υλικών ενίοτε στις μετακινήσεις σου. Αν πας, ας πούμε, ένα μήνα για διακοπές και θα συνηθίσεις να σου παίρνουν εκεί τα υλικά, μπορείς να πας παντού αρκεί να τους το πεις εγκαίρως και θα έχεις delivery. Και για κάποιους είναι και πρόβλημα ο ύπνος, κάποιοι δεν θέλουν να είναι αυτοματοποιημένοι, δεν θέλω να είμαι δεμένος κάπου, θέλω να είμαι πιο ελεύθερος να κοιμάμαι. Συνεχίζω. Μια πλεονεκτήματα, μια μειονεκτήματα. Πλεονέκτημα, επειδή ακριβώς είναι ήπια μέθοδος, αποφεύγει τα υποτασικά επεισόδια και τις αριθμίες, χρησιμοποιείται όπου έχουμε δυσχέρεια εξασφάλιση αγκαιακής προσπέλασης, ας πούμε έχουμε παιδιά και δεν έχουν αγκία για να κάνουν φίστουλες, αποφεύγει σε αιματογενώς μεταδιδόμενες λοιμώξεις, αν κάνεις δηλαδή και περιτονίτιδα, να κάνεις αυτό το κυκλοφορεί στο αίμα, αν έχεις μια βαλβίδα συνθετική δεν θα πάει εκεί, αν έχεις ένα κεντρικό φλεβικό καθητήρα θα πάει να κάνεις ακριβώς επάνω. Ενώ έχει φανεί ότι έχει και ένα πλεονέκτημα μέσω της διατήρησης και των ούρων σε μια ενδεχόμενη μεταμόσχευση. Άρα να κάνει κάποιος μεταμόσχευση σε 1,5 χρόνο, ας πούμε, είναι καλό να κάνει περιτονική γιατί κρατάει καλύτερα τη λειτουργία και του ουροκριτικού του. Μειονεκτήματα, συνεχίζω, μία και μία. Υπάρχει ένας μόνιμος καθετήρας. Η θεραπεία φυσικά είναι καθημερινή. Παρ' όλα αυτά έχει μια ευελιξία στο πρόγραμμα. Δεν πρέπει να πας 4 ώρες στη συγκεκριμένη μονάδα να καθίσεις τόσες ώρες. Άρα θα συνδεθώ 9 η ώρα, σήμερα έχω μια δουλειά, συνδεθώ στις 4:30. Δεν αλλάζει τίποτα αν αλλάξει το νερό στο τυράκι 1 ώρα πριν ή 2 ώρες μετά. Και η συνολική διάρκεια, του χρόνου που απασχολείσαι είναι μάλλον συγκρίσιμη όπως έχουν δει σε διάφορες μελέτες, διότι μια 4ωρη αιμοκάθαρση δεν είναι ακριβώς 4 ώρες, δεν την κάνεις στο σαλόνι σου. Φυσικά, επειδή χρησιμοποιείται γλυκόζ μες στα διαλύματα, βλέπουμε μια τάση και αύξηση βάρους, είναι σαν να ταΐζεις μια χοντρή φέτα κέικ κάθε μέρα τους ασθενείς σου, άρα μπορείς να τους δεις να παχαίνουν, να δεν τους προειδοποιήσεις να προλαμβάνουν αυτό το θέμα και να κάνουν δίαιτα και μπορεί να οδηγήσει και τη λιπιδεμία ή σε κάποιους που έχουν προδιάθεση και σε σαχαρό διαβήτη. Επίσης, επειδή είναι ήπια μέθοδος, είναι δύσκολο επαρκή σε ανουρικούς σωματώδεις ασθενείς. Αν πείτε σε έναν άντρα 1,80 που δεν έχει ούρα να κάνει περιτονική, εκεί είναι δύσκολο. Εκεί θα τον ταλαιπωρήσουμε και δεν υπάρχει κανένας λόγος. Για να μπορέσετε λίγο να τα βάλετε στο κεφάλι σαν νοοτροπία, γιατί είναι διαφορετική τελείως, η αιμοκάθαρση είναι σαν να έρθει ένα πολύ μεγάλο απορριμματοφόρο κάθε 48 ώρες και να αδειάζει τον κάδο σου από ουρία, κρεατινίνη και όλα τα υπόλοιπα πράγματα. Πάντα αδειάζει καλά, αδειάζει όμως απότομα και αν αργήσει, κινδυνεύεις λίγο πριν πας να έχεις ψηλό κάλιο, κινδυνεύει ο κάδος να ξεχύλισει. Περιτονική από την άλλη είναι σαν να έρχονται 4 τη μέρα ή 8 το 48ωρο μικρά απορριμματοφόρα. Δεν αδειάζει έναν άνθρωπο που δεν έχει ουρά από αλκοολικό και τελείως, αλλά συνέχεια και ήπια. Ποτέ δεν φτάνεις να έχεις υπερκαλυμία σοβαρή και να κινδυνεύεις. Ο κάδος αδειάζει συνέχεια και ποτέ δεν κινδυνεύει να ξεχυλήσει. Άλλη νοοτροπία. Είναι πιο κοντά στη φυσιολογία του νεφρού το 24 ώρες το 24ωρο, άλλη αποτελεσματικότητα το μεγάλο απορριμματοφόρο. Το πιο σοβαρό όμως πλεονέκτημα υπέρ της περιτοναϊκής είναι ότι είναι συνεχής μέθοδος και ως τέτοια διατηρεί την υπολοιματική νεφρική λειτουργία την οποία έχει κανείς για όταν και όσο υπάρχει. Τότε έχει το πλεονέκτημα. Και σίγουρα επειδή ο κάδος δεν κινδυνεύει να ξεχυλήσει, όπως είπαμε, έχει λιγότερους διαιτητικούς περιορισμούς. Μπορείς και θέλουμε να τρως φρούτα και λαχανικά, δεν κινδυνεύεις υπερκαλυμία, κινδυνεύεις από τη σκυλιότητα αν δεν τα φας και αυτό είναι πρόβλημα στην περιτοναϊκή κάθαρση.
Και γιατί είναι σημαντικό τόσο πολύ να χρησιμοποιούν την πολυματική νεφρική λειτουργία? Γιατί αν δούμε ξανά τις ίδιες καμπύλες που έδειξα πριν επιβίωσης, αυτή είναι η περιτοναϊκή και για τα πρώτα 3-4 χρόνια έχει καλύτερη επιβίωση από την αιμοκάθαρση που είναι με την πλευράδη. Αυτή η διαφορά ανάμεσά τους εξηγείται ακριβώς από αυτό το πράγμα. Από το ότι κρατάς τα ούρα σου. Καμία από τις μεθόδους αυτές δεν μπορεί να το καταστήσει κάτι κοντά στην πραγματική νεφρική λειτουργία όπως η μεταμόσχευση, οπότε το να έχεις ούρα ένα τεράστιο εξτρά πλεονέκτημα και για την επιβίωση αλλά και για την ποιότητα ζωής σου. Όταν όλα πάνε καλά λοιπόν, μπορείς να είσαι κάπως έτσι, στην περιτοναϊκή ή να είσαι με μια τέλεια φίστουλα που παρακεντιέται πάρα πολύ ωραία χωρίς φλεγμονές στην αιμοκάθαρση. Αλλά καμιά φορά όλα πάνε στραβά. Οπότε και τα έχετε δει και τις φίστουλες και βουλωμένες τις κεντρικές φλεγμονές. Οπότε ας δούμε τι μπορεί να πάει στραβά και στη μια και στην άλλη, γιατί και αυτά πρέπει να τα έχει κανείς υπόψη. Έχουμε λοιπόν δύο τελείς μεθόδους που μας σώζουν όμως τη ζωή. Οι πλοκές στην περιτοναϊκή είναι καταρχάς η περιτονίτη, δεν το συζητάμε, ωστόσο θέλω να τονίσω ότι ο μέσος όρος παγκοσμίως είναι ένα επεισόδιο ανά 2,5 με 3 χρόνια και αυτό είναι άδικο να το βγάζουμε ενώ μέσο όρο, γιατί αν πάρω 15 αρρώσεις από εδώ πέρα, 15 ασθενείς ας πούμε, να κάνουν περιτοναϊκή κάθαρση, δεν είναι όλοι ούτε το ίδιο σχολαστική, ούτε το ίδιο καθαρή, ούτε κάνει ο ίδιος τον εαυτό του τη μέθοδο. Οπότε έχεις κάποιους που κάνουν και κάποιους που δεν θα κάνουν ποτέ. Το 40% των ασθενών δεν κάνει ποτέ περιτονίτη. Υπάρχει φυσικά, γιατί είναι παραφύση η χρήση του περιτοναίου, μια μακροχρόνια βλάβη στην περιτοναϊκή μεμβράνη και εδώ είναι το ερωτηματικό αν η μέθοδος έχει πραγματικά κάποιο χρονικό όριο. Ενώ είναι μια ήπια και συνεχής μέθοδος που στηρίζει, κρατάει τα ούρα σου για μακρότερο χρονικό διάστημα, είναι τρομερή βοήθεια αυτή, αλλά εξαρτάται και από αυτά τα ούρα γιατί ακριβώς είναι ήπια μέθοδος. Όσον αφορά την αιμοκάθαρση. Δεν θέλω, νομίζω ότι όλοι καταλαβαίνόμαστε έτσι. Είναι πάρα πολύ δύσκολο πράγμα, είναι γραμμή ζωής, είναι πολύ δύσκολο πράγμα με κεντρική φλεγμονική καθετήρες και ειδικά οι λοιμώξεις τους, είναι τρομακτικές οι συνέπειες, όπως έχουμε και τις μακροχρόνιες βλάβες στα αγγεία. Ειδικά με κεντρικό φλεγμονικό καθετήρα, αλλά και χωρίς αυτά. Άρα, μήπως και εδώ έχουμε μια μέθοδο με χρονικό όριο, πόσες φίστουλες μπορώ να κάνω και πόσα αγγεία έχω. Τέλος, κατά την παραβολή, είναι αποτελεσματική, αλλά είναι διαλείπουσα και απότομη. Δεν εξαρτάται από την πολυματική νεφρική λειτουργία, αλλά την αποτελειώνει. Γιατί κάνει 3 επεισόδια οξείας νεφρικής βλάβης τη βδομάδα σου, ό,τι σου έχει μείνει από νεφρά όταν ξεκινάς. Οπότε, τι γίνεται, γιατί οι νέο εντασσόμενοι ενδεχομένως προτιμούν στην Ευρώπη να ξεκινάνε με περιτοναϊκή και αυτό δεν αντιπροσωπεύει, όπως φαίνεται δεξιά, το σύνολο του πληθυσμού, γιατί εκεί οι περισσότεροι είναι μεταμοσχευμένοι. Ας τα μας κοπήσουμε. Δεν υπάρχει διαφορά. Κάπου είναι ένα κόλπο. Στη μακροχρόνια επιβίωση μεταξύ αιμοκάθαρσης και περιτοναϊκής κάθαρσης, η προσωπικότητα και οι ανάγκες κάθε ασθενούς είναι τελείως διαφορετικές και δεν είναι μόνο διαφορετικές σήμερα, κάτι έκανα εδώ, και δεν είναι μόνο διαφορετικές απλά σήμερα. Μπορεί να αλλάξουν μέσα στον χρόνο από τη φθορά της αρχικής μεθόδου, αλλά και την υπολοιπτική ιούρηση. Άρα αυτό που έχω ανάγκη σήμερα δεν είναι αυτό που θα έχω ανάγκη μετά από 3 χρόνια. Η πολυματική νεφρική λειτουργία είναι καθοριστικός παράγοντας τόσο για την ποιότητα της ζωής των ασθενών, αλλά και για την επιβίωση. Για τον λόγο αυτό συστήνεται, και αυτό είναι όντως ιατρικοί λόγοι, δεν είναι μόνο οι ιατρικοί λόγοι που παίζουν ρόλο εδώ, αλλά υπάρχουν οι ασθενείς με σημαντικό όγκο ούρων να εξετάσουν το ενδεχόμενο έναρξης με περιτοναϊκή κάθαρση για να εκμεταλλευτούν την πολυματική νεφρική λειτουργία όσο το δυνατόν περισσότερο. Αιμοκάθαρση ή περιτοναϊκή δεν είναι απέριτη. Συμπληρώνει η μία τις επιλογές της άλλης και τις επιλογές του ασθενούς τους. Είναι ανάλογο με τις ανάγκες και τον χρόνο. Πότε χρειάζεται τη μία και πότε την άλλη. Έχω ούρα και δεν χρειάζομαι πολύ κάθαρση. Θα κάνω περιτοναϊκή. Έχω χάσει τα ούρα μου, αλλά έχω γλιτώσει μέχρι τότε τα αγγεία μου. Τα έχω γλιτώσει κάνοντας την αρχή περιτοναϊκή για όταν θα τα χρειαστώ χωρίς ούρα. Και το ανάποδο είναι εφικτό, αλλά όπως καταλαβαίνετε δεν παίρνουμε ό,τι περισσότερο μπορούμε από τον τρόπο που επιλέγουμε.
Επειδή το πιστεύω αυτό και με αυτό κλείνω κάθε φορά την ενημέρωση, που λέω ότι σε όποιον έχω να ενημερώσω ότι κάνεις κάθαρση για να ζεις, δεν ζεις για να κάνεις κάθαρση. Είναι πάρα πολύ σημαντικό να έχει κανείς να επιλέξει κάτι που το πιστεύει και μπορεί να το περάσει στο παρασκήνιο της ζωής του. Γιατί μετά από λίγο, όταν ξεκινήσεις να κάνεις κάτι και ξεπεράσεις το θρήνο της προσαρμογής σε κάτι καινούριο, ακόμα και όταν παντρεύεις την κόρη σου, γιατί κάτι συμβαίνει χωριστικό και μόνιμο, πρέπει αυτό το πράγμα να γίνεται κατά το δυνατόν μηχανικά, όπως θα παίρνεις τα δόντια σου, όπως θα κάνεις το μπάνιο σου, όπως θα πηγαίνεις στο άλλο. Και καμία μέθοδος από αυτές δεν είναι καλύτερη από τη μεταμόσχευση. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πολύ. Κύριε Δημητριάδη, ήσασταν όπως πάντα εξαιρετικά αναλυτικός. Εγώ θα πρότεινα να κάνουμε τη συζήτηση στο τέλος, να περάσουμε γρήγορα στην επόμενη ομιλία που έρχεται να ακολουθήσει τις ώρες. Τον αγαπώ τον κύριο Σοφά να ακολουθήσει τον επόμενο. Θα ήθελα να καλέσω τον κύριο Ισελή, Διευθυντή Ευλογίας και κολόνα της κλινικής μεταμοσχεύσεων. Είναι ο άνθρωπος ο οποίος ήταν εκεί από την αρχή και είναι ένας νευρολόγος άρρηκτα δεμένος με τη μεταμόσχευση, σε σημείο που όταν υπάρχει μεταμόσχευση πολλές φορές ή όταν είναι μεταμόσχευση ζωντανό, θα ανέβει πάνω στο χειρουργείο να δει τον νεφρό. Είναι από τους ανθρώπους που πραγματικά είναι δεμένοι και βέβαια έχει και την σωματική εμπειρία. Έχουμε λοιπόν πραγματικά είναι πολύ σημαντικό να γίνονται τέτοιου είδους ενημερώσεις που καλύπτουν όλο το φάσμα, θα έλεγε κανείς, της μεθοδολογίας και να εστιάζονται στην καλύτερη μέθοδο υποκατάσταση της λειτουργίας και μεταμόσχευσης. Ο τίτλος της παρουσίασης είναι το πώς, το πότε και το γιατί. Ίσως είναι το πιο σημαντικό σε αυτό που θέλω να πω και εγώ με τη σειρά μου για την μεταμόσχευση. Γιατί όλες οι μέθοδοι που κατάστασης της λειτουργίας έχουν και πλεονεκτήματα και μειονεκτήματα. Συνηθίζουμε να λέμε πάντοτε φυσικά ότι η μεταμόσχευση υπερτερεί, αλλά θα πρέπει ο γιατρός πάντοτε σε συνεργασία με τους ασθενείς να συζητάει τα πάντα και να ενημερώνει για τα πάντα γύρω από την κάθε μέθοδο. Η μεταμόσχευση είναι η προτιμόμενη μέθοδος και θεραπείας της μυϊκής ανεπάρκειας του μυϊκού σταδίου. Όμως οι ασθενείς που παραμένουν για μεγάλο χρονικό διάστημα στην λίστα έχουν ορισμένα χαρακτηριστικά. Ποια είναι αυτά? Η αιτία της διαβητικής νόσου. Περισσότερο έχουμε πολλούς ασθενείς στην λίστα που είναι διαβητικοί, υπερτασικοί. Έχουμε ασθενείς που έχουν φτάσει πλέον στην Ελλάδα σε ένα ποσοστό 14 με 15% χρειάζονται επαναμεταμόσχευση. Έχουμε ασθενείς ηλικιωμένους που είναι πάνω από 60 χρονών, διαβητικούς. Έχουμε ασθενείς με αυξημένο δείκτη μάσας σώματος, δηλαδή παθήσατος. Και αυτά τα θέματα δημιουργούν μια πολυπλοκότητα στο πώς, στο πότε και στο γιατί θα αποφασίσουμε να κάνουμε την μεταμόσχευση, η οποία θα μας οδηγήσει και στα καλύτερα αποτελέσματα. Η ηλικία και η μεταμόσχευση νεφρού. Μεγάλες βάσεις δεδομένων από τις ΗΠΑ δείχνουν ότι το 25% σήμερα των ασθενών που βρίσκονται στη λίστα είναι πάνω από 65 χρόνων. Το ίδιο φυσικά ισχύει και για την Ελλάδα και για την Ευρώπη. Γιατί το λέμε όμως αυτό? Δηλαδή, όταν κάνουμε διάφορες μελέτες και μελετάμε στατιστικά δεδομένα, δεν το λέμε για να πούμε ότι πραγματικά αυξάνεται. Είναι για να ωφεληθούμε εμείς από αυτά. Δηλαδή, παίρνουμε διδάγματα, διδασκόμαστε από αυτές τις μεγάλες μελέτες, από αυτές τις μεγάλες ομάδες.
Για την ηλικιακή ομάδα των ηλικιωμένων ασθενών, αυτοί οι ασθενείς χρειάζονται πολύ καλή παρακολούθηση αμέσως μετά τη μεταμόσχευση και στο χρονικό διάστημα πάνω από 3 μήνες, γιατί ο κίνδυνος το διάστημα εξισορρόπησης του κινδύνου για να εμφανιστούν σοβαρές επιλογές είναι αρκετά μεγάλος από τους ασθενείς. Δεν είναι δηλαδή όπως όταν κάνει ένας νέος ασθενής, οπότε εκεί έχει και περισσότερες επαιτρίες. Θα πρέπει να περάσουν 3 με 6 μήνες πολύ καλής παρακολούθησης για να πούμε ότι έχει πλέον εξισορροπηθεί ο κίνδυνος εμφάνισης συνοσιρωτήτων ή επιβίωσης ή λειτουργικότητας του λειτουργικού μοσχεύματος. Έτσι αναδεικνύεται η αξία της τακτικής παρακολούθησης των ασθενών αυτής της ομάδας. Και βέβαια κάνουμε μεταμοσχεύσεις και σε ηλικιωμένους ασθενείς, γιατί αυτοί έχουν καλύτερη επιβίωση ακόμα και από δότη προχωρημένης ηλικίας και έχουν καλύτερη ακόμα και από οριακό αποβιώσαν το δότη. Δηλαδή, όταν παίρνουν μοσχεύματα από ηλικίες μεγαλύτερες των 65 ετών, σε σύγκριση με το αν παρέμεναν στη λίστα για νεφρική μεταμόσχευση, είναι καλύτερα, έχουν καλύτερες επιβιώσεις. Τα ωφέλη της μεταμόσχευσης λοιπόν νεφρού που αφορούν την ηλικία είναι ότι κυρίως βέβαια το μεγαλύτερο κέρδος επιβίωσης το επωφελούνται οι ηλικίες που είναι μικρές, μικροί, δηλαδή έχουν το μέγιστο απόλυτο όφελος και περισσότερα χρόνια ζωής. Αλλά ας μην παραβλέπουμε το γεγονός ότι και οι ασθενείς που είναι μεγάλες ηλικίες, αναφέρεται βέβαια ότι 60 με 69 χρονών μπορεί να έχουν κέρδος επιβίωσης πάνω από 3 χρόνια και τότε είναι που φαίνεται και αξιολογείται μια μεταμόσχευση όταν κάνουμε σε έναν 60χρονο ή 65χρονο και εκεί πρέπει να αποσκοπούμε στο να επιβιώσει το μόσχευμα περισσότερο από όσο το δυνατόν περισσότερο χρονικό διάστημα. Στις μεγάλες ηλικίες εκείνο το οποίο χρειάζεται είναι η προσεκτική επιλογή των ασθενών. Δηλαδή ποιους θα επιλέξουμε να μεταμοσχεύσουμε και από τι δότες θα τους μεταμοσχεύσουμε. Καρδιακιακή νόσος και μεταμόσχευση νεφρού. Οι ασθενείς που παραμένουν στη λίστα δυστυχώς έχουν ένα ποσοστό θνητότητας που μπορεί να φτάσει στο 10 με 15%. Και αυτό είναι ένα έτσι σημαντικό κομμάτι. Και η θνητότητα των ασθενών στη λίστα είναι πραγματικά μεγάλη και εδώ φαίνεται η θνητότητα συγκρινόμενη με τις ομάδες της αιμοκάθαρσης και της περιτονιακής κάθαρσης πόσο μικρότερη είναι η μεταμόσχευση. Σε αυτό βέβαια παίζει ρόλο το γεγονός ότι οι παράγοντες κινδύνου που επιδεινώνουν την καρδιακή όπως είναι η ανεμία, η λευκοματουργία, οι ορμονικές τοξίνες, η δυσλειτουργία της αριστερής κοιλίας, αυτά μετά τη μεταμόσχευση βελτιώνονται. Βελτιώνεται ο στοιχός μεταβολισμός, βελτιώνεται η καρδιακή λειτουργία και όλα αυτά έχουν επίπτωση στην θνητότητα και στην καρδιακή λειτουργία εξαιτίας της καρδιακής νόσου. Όταν έχουμε να κάνουμε με μεταμόσχευση και να παρακολουθούμε έναν ασθενή μεταμοσχευμένο που έχει σταθεροποιημένη νόσου. Ωραία. Ανεβάλω το στο πέτρο για να ακούω. Έμφαση σε αυτές τις περιπτώσεις γίνεται στην άσκηση, πρέπει να ασκούνται οι ασθενείς, να περιορίζουν τη λήψη άλατος μετά την μεταμόσχευση ή όταν πράγουν και λήπτους. Οι στόχοι της αντιπερτασικής αγωγής μετά την νεφρική μεταμόσχευση και η καρδιοπροστασία αυτών των μεταμοσχευμένων ασθενών παραμένουν ακόμα υπό έρευνα και έχει δειχθεί από μεγάλες μελέτες ότι μόλις το 50% των μεταμοσχευμένων ασθενών πετυχαίνουν συστολική αρτηριακή πίεση κάτω από 140 και ότι υπάρχει ένα... Συγγνώμη, ναι. Μου το βάλετε εδώ, ναι. Για να ακούνε, ήδη έχουμε αρκετούς συνασθενείς. Ενώ υπάρχει ένα μεγάλο ποσοστό που ενώ είναι να πάρει και άλλα φάρμακα τα οποία θα έχουν ευεργετική δράση στο μυοκάρδιο και στο νεφρό, όπως είναι η αναστολή του μετατρεπτικού ενζύμου ή η αναστολή των υποδοχείων της αγκιοτενσίνης 2, δεν τους λαμβάνει καν. Η μεταμόσχευση μειώνει λοιπόν τον καρδιαγγειακό κίνδυνο γιατί βελτιώνει την αρτηριακή πίεση, μειώνει την υπερτροφία της αριστερής κοιλίας, βελτιώνεται το λιπιδαιμικό προφίλ, μειώνεται η φλεγμονή. Η αιμοκάθαρση και η υπερτονιακή κάθαρση είναι μια κατάσταση συνεχούς φλεγμονής στον άνθρωπο και αποκαθίσταται και η νεφρική λειτουργία. Βέβαια η υπέρταση παραμένει συχνή μετά την μεταμόσχευση νεφρού
και λόγω ανοσοκαταστολής και λόγω άλλων αιτίων. Σωματικό βάρος. Έχουμε ασθενείς οι οποίοι έχουν μεγάλο σωματικό βάρος. Αυτοί έχουν προβλήματα και χειρουργικής επούλωσης του τραύματος μετά τη μεταμόσχευση, απολειών αίματος, δημιουργίας αιματομάτων κτλ. Αλλά σε κάθε περίπτωση, ακόμα και ασθενείς αυξημένου σωματικού βάρους και αυξημένου BMI, έχουμε κάνει δηλαδή μεταμοσχεύσεις ακόμα και με BMI πάνω από 32, ακόμα και αυτοί οι ασθενείς παρουσιάζουν 66% μείωση του κινδύνου θανάτου σε σύγκριση με παχύσαρκους ασθενείς που παραμένουν στη λίστα για μεταμόσχευση. Γι' αυτό και οι οδηγίες που έχουμε ως νεφρολόγοι είναι να μην τους εξαιρούμε αυτούς τους ασθενείς από την προετοιμασία τους για λίστα για να πάρουν νεφρικό μόσχευμα. Και βέβαια σε άλλα κράτη όπου υπάρχουν συνεργασίες φοβερές δεν ενδιαφέρονται βέβαια και για την άσκηση και για τη μείωση του σωματικού βάρους, αλλά οι οργανισμοί, οι μεγάλοι οργανισμοί, οι σύλλογοι, ας πούμε, όπως είναι το National Kidney Foundation και οι εταιρείες παχυσαρκίας, συνεργάζονται και με τις νεφρολογικές κοινότητες και αντιμετωπίζουν όλο το φάσμα της παχυσαρκίας σφαιρικά και στα παθολογικά του αίτια, αλλά και στα χειρουργικά του αίτια. Ευθραυστότητα είναι ένας όρος που μπήκε στην συζήτηση τα τελευταία χρόνια και αφορά την ευαισθησία και την ευπάθεια που έχουν οι ασθενείς που βρίσκονται στη λίστα και πόσο πραγματικά και σε αυτή την περίπτωση ωφελούνται από το να κάνουν μεταμόσχευση νεφρού. Τι είναι η ευθραυστότητα ή η ευπάθεια? Είναι η απώλεια της αντοχής και των φυσιολογικών για την ηλικία του ασθενούς αποθεμάτων άμυνας του οργανισμού. Είναι ένα κλινικό σύνδρομο που χαρακτηρίζεται από μυϊκή αδυναμία, από νοητική δυσλειτουργία, από πτώσεις. Συνήθως εμφανίζεται σε μεγάλες ηλικίες άτομα, αλλά έχουμε δει και μικρότερες ηλικίες από 65 ετών να την εμφανίζουν. Χαρακτηρίζεται από ευπάθεια σε διάφορες καταστάσεις και πολύ μειωμένη απάντηση του οργανισμού σε συνθήκες στρες. Η ευθραυστότητα συσχετίζεται με νοητική δυσλειτουργία, disability, χαμηλή αλβουμίνη ορού, πολλαπλή συνοσηρότητα, πολυφαρμακία, σαρκοπενία και είναι μια κατάσταση που και αυτή από ό,τι φαίνεται σε σύγκριση με την τελικού σταδίου νεφρική νόσο ωφελείται από την μεταμόσχευση νεφρού, δηλαδή η ευθραυστότητα δεν συναντάται τόσο συχνά στη μεταμόσχευση νεφρού και η ευπάθεια όσο στην τελικού σταδίου νεφρική νόσο, που εκεί μπορεί να φτάσει και σε μεγάλα ποσοστά, 47% σε αιμοκαθερώμενους ασθενείς, αναφέρουν πολλές μελέτες, και σε αιμοκαθερώμενους επίσης ασθενείς που είναι πάνω από 65 χρονών μπορεί η ευθραυστότητα να είναι και 71%. Αυτά τα συμπτώματα της ευθραυστότητας και της ευπάθειας βελτιώνονται μετά την νεφρική μεταμόσχευση, γιατί παρατηρούνται υψηλότερα σκορ νοητικής υγείας και κοινωνικής αλληλεπίδρασης, έχουν χαμηλά σκορ συνοσηρότητας αυτοί οι ασθενείς, καλά είναι σε αυτές τις περιπτώσεις μερικές φορές, όσο και παράξενο να φαίνεται, αν υπάρχει ζώσα μεταμόσχευση, να κάνουν ζώσα μεταμόσχευση ή προληπτική μεταμόσχευση και να βελτιώσουν την ποιότητα ζωής. Και παρά τις ελαττωμένες εφεδρίες που έχουν, οι ευπαθείς εύθραυστοι λήπτες νεφρικού μοσχεύματος παρουσιάζουν μετά την νεφρική μεταμόσχευση βελτιωμένη ποιότητα ζωής σε σύγκριση ακόμη και με τους μη ευπαθείς εύθραυστους ασθενείς που βρίσκονται σε λίστα για νεφρική μεταμόσχευση. Ενδονοσοκομιακές νοσηλίες και μεταμόσχευση νεφρού. Κοιτάξτε, όλα αυτά τα οποία λέμε είναι μετρήσιμοι δείκτες, μετρήσιμοι παράγοντες. Και οι ενδονοσοκομιακές νοσηλίες μετρούν πάρα πολύ για την έκβαση των ασθενών που βρίσκονται στη λίστα και για το πώς θα εξελιχθεί η κατάστασή τους μετά την νεφρική μεταμόσχευση. Έχει αποδειχθεί λοιπόν ότι ασθενείς που έχουν πολλές ενδονοσοκομιακές νοσηλίες και βρίσκονται στη λίστα για διάφορα αίτια, οι ενδονοσοκομιακές νοσηλίες έχουν και μεγαλύτερο ποσοστό θνητότητας, άρα και μικρότερο ποσοστό επιβίωσης. Και επίσης ασθενείς που μεταμοσχεύονται και έχουν μεγάλα ποσοστά ενδονοσοκομιακής νοσηλίας επίσης έχουν μικρότερο ποσοστό επιβίωσης, αλλά σε σύγκριση με τις ενδονοσοκομιακές νοσηλίες που γίνονται στη διάρκεια της, όσο είναι στην λίστα, δεν έχει καμιά σχέση αυτό, είναι καλύτερη η επιβίωσή τους.
Οι υποψήφοι, επομένως, με υψηλότερα ποσοστά νοσηλείας στον πρώτο χρόνο έχουν αυξημένη θνητότητα και χαμηλές πιθανότητες να λάβουν μόσχευμα. Τα δεδομένα νοσηλείας του πρώτου έτους ήταν ο ισχυρότερος προγνωστικός παράγοντας για την επιβίωση στη λίστα αναμονής και τα αποτελέσματα μετά τη μεταμόσχευση σε σύγκριση με την κατάταξή τους στην εκτιμόμενη επιβίωση μετά τη μεταμόσχευση. Η εκτιμόμενη επιβίωση μετά τη μεταμόσχευση είναι ένα εργαλείο το οποίο το χρησιμοποιούμε εμείς οι μεταμοσχευτές προκειμένου να βλέπουμε την κατάσταση εκείνη στην οποία θα πρέπει να δώσουμε μια απάντηση στο πόσο δηλαδή αναμένεται να ζήσει ένα νεφρικό μόσχευμα. Παρά τη δυσμενέστερη πρόγνωση, οι μεταμοσχεύσεις νεφρού παρήχαν ακόμη ωφέλη επιβίωση σε ασθενείς που νοσηλευόταν βαριά, αν και η προσφορά και η διαθεσιμότητα των μοσχευμάτων ήταν μειωμένη σε αυτές τις περιπτώσεις. Για το ζαχαρόδι διαβήτη είναι γνωστό ότι όσοι έχουν ζαχαρόδι διαβήτη τύπου 1 σε ένα ποσοστό από 5 μέχρι 15% θα φτάσουν σε τελικό στάδιο χρόνιας νεφρικής νόσου, ότι η καρδιαγγειακή νόσος παραμένει η κύρια αιτία θνητότητας ασθενών με τελικού σταδίου χρόνια νεφρική νόσο που βρίσκονται σε αιμοκάθαρση και λίστα αναμονής, και είναι γνωστό επίσης ότι οι διαβητικοί τύπου 1 που βρίσκονται σε αιμοκάθαρση έχουν προσδόκιμο επιβίωσης λιγότερο από 15 χρόνια. Σε αυτούς προσφέρεται η ταυτόχρονη μεταμόσχευση παγκρέατος και νεφρού, η μετάχρονη μεταμόσχευση, δηλαδή να μεταμοσχευτεί το πάγκρεας μετά από το νεφρό, και η μεταμόσχευση νησιδίων του παγκρέατος. Η μεταμόσχευση νησιδίων του παγκρέατος σε σύγκριση με την μεταμόσχευση του όλου οργάνου υστερεί. Γιατί η ινσουλινοανεξαρτησία είναι μικρότερη στην περίπτωση της μεταμόσχευσης νησιδίων του παγκρέατος, δηλαδή στα 5 χρόνια απαλλάσσονται από ινσουλίνη ένα ποσοστό 25 μέχρι 50% αυτών που κάνουν μεταμόσχευση νησιδίων, ενώ η ινσουλινοανεξαρτησία στην μεταμόσχευση του όλου οργάνου είναι μεγαλύτερη. Και βέβαια για να πετύχει και η μεταμόσχευση νησιδίων μερικές φορές απαιτούνται πάνω από 2 δότες. Τα αποτελέσματα της μεταμόσχευσης νεφρού σε ασθενείς με διαβητική νεφροπάθεια είναι πολύ σημαντικά, γιατί η μακροχρόνια θνητότητα αυτών των διαβητικών ασθενών βρέθηκε μειωμένη κατά 48-82% σε ασθενείς με νεφρικό μόσχευμα σε σύγκριση με τους εγγεγραμμένους στη λίστα για μεταμόσχευση ασθενείς. Και ενώ οι υποψήφοι νεφρικοί λήπτες νεφρού με διαβητική νεφροπάθεια παρουσιάζουν ετήσιο ρυθμό θνητότητας 11%, η νεφρική μεταμόσχευση μειώνει πάρα πολύ σημαντικά τον κίνδυνο αυτό κατά 73%. Επίσης, ένα αναδεικνυόμενο πρόβλημα το οποίο θα μας απασχολήσει από ό,τι φαίνεται και τα επόμενα χρόνια ακόμα περισσότερο, όχι ότι δεν μας απασχολεί και τώρα, είναι και ο ζαχαρόδης διαβήτης τύπου 2. Είναι σε αυτή την περίπτωση η καλύτερη θεραπευτική αντιμετώπιση είναι η ζώσα νεφρική μεταμόσχευση ή ακόμα και η ταυτόχρονη μεταμόσχευση νεφρού παγκρέατος σε ορισμένους επιλεγμένους ασθενείς. Αν και κυρίως η πλειονότητα των ασθενών που μεταμοσχεύονται με ταυτόχρονη μεταμόσχευση νεφρού παγκρέατος είναι η διαβητική τύπου 1. Η πενταετής επιβίωση των διαβητικών μεταμοσχευμένων ασθενών είναι ασύγκριτα καλύτερη από ό,τι των αιμοκαθερωμένων, βλέπετε 75% από πολλές μελέτες. Το κέντρο μας έχει εμπειρία και από τα προηγούμενα χρόνια. Οι λοιμώξεις μετά την νεφρική μεταμόσχευση μπορεί να συναντηθούν σε ένα αρκετά μεγάλο ποσοστό, 20%. Βέβαια, ο ρυθμός της θνητότητας εξαιτίας των λοιμώξεων είναι πολύ χαμηλότερος. Βλέπετε στην αιμοκάθαρση είναι 9,12% και στην περιτοναϊκή κάθαρση. Στην νεφρική μεταμόσχευση είναι μόλις 0,54% ο ετήσιος ρυθμός καρδιαγγειακής θνητότητος. Έχουν ένα χρονοδιάγραμμα και κυρίως εδώ μας ενδιαφέρουν αυτές που είναι στο χρονικό διάστημα από 1 μέχρι 6 μήνες, όπου εμφανίζονται κάποιοι αρκετά επικίνδυνοι ιοί, όπως είναι ο κυταρομεγαλοϊός, κυρίως για την ομάδα των ασθενών που έχουν δότη θετικό, όταν είναι οροθετικός ο δότης. Σε σύγκριση με τη θνητότητα των ασθενών που βρίσκονται στην λίστα ή που αιμοκαθαίρονται, η θνητότητα είναι πολύ μικρότερη.
Υπάρχουν θεραπείες για την αντιμετώπιση του κυταρομεγαλοϊού, με προεξάρχουσα την αντιμετώπιση με Valgan-Cyclovir. Στο κέντρο μας εφαρμόζεται η προφύλαξη και όχι η preemptive therapy. Είναι διαφορετικές θεραπείες αυτές όσον αφορά την τακτική που ακολουθείτε. Επίσης, για την υπατήτιδα Β, ασθενείς δηλαδή που είναι θετικοί στο αυστραλιανό αντιγόνο μπορεί να μεταμοσχευθούν είτε από αρνητικό είτε από θετικό δότη και μετά τη μεταμόσχευση να λάβουν αντιϊκή αγωγή. Το ίδιο και για την υπατήτιδα Σ, γιατί με τα νεότερα αντιϊκά φάρμακα μπορεί είτε άμεσα μεταχειρητικά είτε μετά την μεταμόσχευση να λάβουν τα ειδικά αντιϊκά φάρμακα για την υπατήτιδα Σ και η κατάστασή τους είναι να εξελιχθεί πολύ καλά. Εκείνο που πρέπει να ξέρουμε και να ξέρετε για τις λοιμώξεις στους μεταμοσχευμένους είναι ότι η εικόνα τους η κλινική τους εικόνα είναι άτυπη. Πολλές φορές τα συμπτώματα της φλεγμονής, όπως είναι ο πυρετός, λείπουν και η κλινική εικόνα μπορεί να μιμείται και άλλες εικόνες όπως είναι η οξύ απόρριψη, οπότε πρέπει να γίνεται διαφορική διάγνωση στην περίπτωση αυτή. Το είδος της μεταμόσχευσης, αν δηλαδή υπάρχει διαφορά μεταξύ ζώσας και πτωματικής μεταμόσχευσης. Τα πλεονεκτήματα σίγουρα αφορούν τη ζώσα μεταμόσχευση, γιατί έχει καλύτερη επιβίωση μοσχεύματος που φτάνει το 6% στα 5 χρόνια. Έχει μεγαλύτερη διάρκεια ζωής στο μόσχευμα. Το 19,2 είναι αυτό που λέμε ημιπερίοδος, το half-life, είναι η ημιπερίοδος ζωής του νεφρικού μοσχεύματος. Στη ζώσα μεταμόσχευση υπάρχει και η δυνατότητα προληπτικής μεταμόσχευσης, δηλαδή να κάνει ο ασθενής μεταμόσχευση ενώ βρίσκεται στο 4ο στάδιο της χρόνιας νεφρικής νόσου και σε αυτή την περίπτωση μεταμοσχεύεται με λιγότερες συνοσυρότητες και εξελίσσεται η μεταμόσχευση ακόμα καλύτερα. Ότι επίσης η ζώσα μεταμόσχευση έχει ελάχιστο έως καθόλου χρόνο ψυχρής ισχυμίας. Είναι ο χρόνος που παραμένει το μόσχευμα μέσα στον πάγο και το συντηρείται, ενώ η πτωματική μεταμόσχευση μπορεί να συντηρηθεί μέσα στον πάγο από 15 μέχρι και 30 ώρες και αυτό επιβαρύνει την πρόγνωση της λειτουργικότητας του μοσχεύματος. Η ζώσα μεταμόσχευση σχεδόν δεν έχει καθόλου καθυστερημένη λειτουργία, έχει ένα πολύ χαμηλό ποσοστό, 3 με 4%, και έχει και μικρότερο χρόνο αναμονής. Επίσης, τόσο η επιβίωση ενός έτους από ζώντα δότη, όσο και η πενταετής επιβίωση είναι καλύτερες στις ζώσες μεταμοσχεύσεις. Εδώ θέλω να δείξω το εξής, γιατί πολλές φορές λέμε ότι γίνανε, ας το πούμε, σημαντικά βήματα. Πράγματι γίνανε σημαντικά βήματα. Αν δει κανείς τις επιβιώσεις των ασθενών, τόσο των ζωσών μεταμοσχεύσεων, όσο και τις επιβιώσεις των μοσχευμάτων, διαχρονικά, ας μην πάρουμε το 96-99, ας πάρουμε από το 2000-2003 μέχρι το 2012, η πενταετής και πλέον επιβίωση τόσο του νεφρικού μοσχεύματος όσο και του ασθενούς έχουν βελτιωθεί σημαντικά. Και αυτό οφείλεται βέβαια στο γεγονός ότι η ανοσοκαταστολή έχει βελτιωθεί, οφείλεται στο γεγονός ότι η μεταμοσχευτική κοινότητα απέκτησε μεγαλύτερη εμπειρία στο χειρισμό αυτών των ασθενών, ότι κατανοήθηκαν πολλοί παθοφυσιολογικοί μηχανισμοί, αλλά υπάρχει διαφορά στην πενταετή και στην εξαετή και στην εφταετή επιβίωση νεφρικού μοσχεύματος μεταξύ 2000 και 2012. Προληπτική μεταμόσχευση, ας σταθούμε λίγο σε αυτήν, είναι μια μεταμόσχευση που γίνεται πριν την έναρξη της αιμοκάθαρσης. Προσφέρει καλύτερη επιβίωση μοσχεύματος, αποφεύγονται οι επιπλοκές της αιμοκάθαρσης, διατηρείται η αγκιακή προσπέλαση, έχει καλύτερη ποιότητα ζωής και μικρότερο συνολικά κόστος θεραπείας. Είναι ιδανική επιλογή όταν υπάρχει ζώντας δότης και όταν ο λήπτης είναι μικρής ηλικίας, χωρίς βέβαια να αποκλείονται, όπως σας έδειξα και σε προηγούμενες διαφάνειες, από την προληπτική μεταμόσχευση ακόμα και μεγαλύτερης ηλικίας άτομα. Μεταμοσχεύσεις με ΑΜΠΟ ασυμβατότητας γίνονται με ειδική προετοιμασία. Δεν θα πρέπει να ξεχνάμε την λήψη των ανοσοκαταστατικών φαρμάκων και τις επιπλοκές που έχουν, με κυριότερο εκπρόσωπο τον ζαχαρόδι διαβήτη, τον μεταμοσχευτικό ζαχαρόδι διαβήτη, που κυρίως οφείλεται στην εφαρμογή της κορτιζόνης και του τακρόλιμους, αλλά και της υπέρτασης που επίσης
συμμετέχει και η κορτιζόνη και η αναστολή της καλσινευρίνης, η κυκλοσπορίνη ή το τακρόλιμους. Οικονομικό κόστος και μεταμόσχευση νεφρού. Είναι μια παλιά διαφάνεια από το νοσοκομείο Ντελμάρ της Βαρκελόνης από το 2014 που δείχνει ότι στα 5 χρόνια το κόστος της μεταμόσχευσης είναι το 1/3 του κόστους της αιμοκάθαρσης, αλλά σήμερα οι μελέτες αυτές συνεχίζονται. Η σύγκριση του ετήσιου κόστους μετά το πρώτο έτος, για τη μεταμόσχευση είναι από 15.000 μέχρι 30.000 ευρώ, για την αιμοκάθαρση είναι από 78.000 έως 106.000 ευρώ. Βασικά οικονομικά στοιχεία είναι ο χρόνος απόσβεσης, το πότε δηλαδή θα αποσβεστεί αυτό το κόστος, και για τη μεταμόσχευση αποσβαίνεται στα 3 χρόνια πραγματικά. Επιτυγχάνεται μια ετήσια εξοικονόμηση της τάξης των 36.000 έως 45.000 ευρώ και φυσικά το κόστος της μεταμόσχευσης είναι περίπου το 20% δηλαδή του κόστους της αιμοκάθαρσης. Και αυτό δεν ισχύει μόνο για την περίπτωση που έχουμε να κάνουμε μια ζώσα απλή μεταμόσχευση σε έναν HLA συμβατό δότη, αλλά ισχύει και για τους πτωματικούς δότες με χαμηλό Kidney Donor Profile Index. Αυτό αφορά τους δότες, αλλά ακόμα και στις ασύμβατες HLA μεταμοσχεύσεις το κόστος εκεί λίγο είναι που υπερβαίνει το κόστος της αιμοκάθαρσης, το ετήσιο κόστος της αιμοκάθαρσης. Αν πετύχει, μετά από τα 3 χρόνια, όπως σας έδειξα και προηγουμένως, το κόστος αυτό αποσβαίνεται. Έτσι λοιπόν η μεταμόσχευση είναι οικονομικά αποδοτική για όλους τους τύπους των δοτών. Κάτι άλλο το οποίο θα το περάσω γρήγορα και θα τελειώσω σιγά σιγά την παρουσίασή μου, είναι ότι έχουμε περιπτώσεις γυναικών στην μεταμόσχευση νεφρού που έγιναν μητέρες, χάρηκαν το γεγονός της μητρότητος. Έχουμε ανακοινώσει αυτά τα αποτελέσματα. Το κέντρο μας ήταν και το κέντρο το οποίο πρωτοστάτει στις παιδιατρικές μεταμοσχεύσεις, με 20 ετής επιβιώσεις από πτωματικό δότη της τάξης του 65% και από ζώντα δότη της τάξης του 69%. Είναι εξαίρετα νούμερα αυτά. Ποιότητα ζωής μετά τη μεταμόσχευση νεφρού. Μετρούνται με διάφορες η ποιότητα ζωής μετριέται με πολλές κλίμακες. Δεν είναι μόνο η κλίμακα SF36, υπάρχουν και πολλές άλλες κλίμακες. Ας αναφερθούμε σε αυτή. Λοιπόν, μετά τη μεταμόσχευση σοβαρή κόπωση, το αίσθημα κόπωσης που έχουν αυτοί οι ασθενείς είναι της τάξης του 33%, ενώ στην αιμοκάθαρση η κόπωση είναι μεγαλύτερη, 53%. Η κατάθλιψη επίσης μειώνεται στη μεταμόσχευση. Επίσης, είναι γνωστό ότι βελτιώνεται η κοινωνική τους λειτουργία, βελτιώνεται ο συναισθηματικός τους ρόλος και η ψυχική τους υγεία. Τα ψυχοκοινωνικά ωφέλη, απελευθερώνεται ο ασθενής από το βάρος της νεφρικής νόσου, μειώνονται οι επιπτώσεις της νεφρικής νόσου στην καθημερινότητα ενός ασθενούς, ο ασθενής επιστρέφει σε φυσιολογικές δραστηριότητες, επιστρέφει στη δουλειά του, επιστρέφει στο κοινωνικό περίκυρό του, προσφέρει στην κοινωνία, βελτιώνει την εργασιακή του ικανότητα και επίσης είναι και σημαντικό και αυτό ότι έχει μεγαλύτερη ανεξαρτησία από ιατρικές δομές, δεν χρειάζεται να έρχεται κάθε λίγο και λιγάκι στο νοσοκομείο. Επομένως, η μεταμόσχευση είναι θεραπεία εκλογής για τη χρόνια νεφρική ανεπάρκεια τελικού σταδίου και όχι μόνο, γιατί είπαμε και για την χρόνια νεφρική ανεπάρκεια προτελικού σταδίου. Προσφέρει σημαντικά ωφέλη σε επιβίωση, ποιότητα ζωής και κόστος. Η μεταμόσχευση από ζώντα δότη υπερέχει της πτωματικής. Η προληπτική μεταμόσχευση μέγιστοποιεί τα ωφέλη. Τα ωφέλη παρατηρούνται σε όλες τις ηλικιακές ομάδες, ακόμα και στον ευπαθή πληθυσμό, και η αύξηση των μεταμοσχεύσεων πρέπει να αποτελεί προτεραιότητα για όλους μας. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πολύ τον κύριο Μεσσερή. Νομίζω ότι μπορούμε άμεσα να περάσουμε στο πιο πρακτικό κομμάτι της σημερινής ημερίδας, αν μου επιτρέπετε, του σημερινού τραπεζιού, που είναι ακριβώς ο προμεταμοσχευτικός έλεγχος του λήπτη, τι χρειάζεται να κάνουμε δηλαδή για να μπούμε στη λίστα της μεταμόσχευσης. Θα μας το παρουσιάσει η κυρία Νάστρα Χαντάρ, η οποία είναι η κοινωνήτρια β' στην άκρη νευρολογική κλινική του Άκρη και είναι η υπεύθυνη
Να ευχαριστήσω και εγώ το Σύλλογο Νευροπαθών για την πρόσκληση. Θα σας πω συνοπτικά για το προμεταμοσχευτικό έλεγχο στο λίπτη. Πιο δυνατά. Ωραία. Θα ξεκινήσω με ποιοι είναι οι στόχοι του προμεταμοσχευτικού ελέγχου, να δούμε αν ο ασθενής δίνεται να υποβληθεί σε χειρουργική επέμβαση, να εντοπίσουμε οποιοδήποτε πρόβλημα που μπορεί να επιδεινωθεί και να εμφανιστεί μετά τη μεταμόσχευση και να αυξήσουμε τις πιθανότητες επιτυχίας της μεταμόσχευσης. Την ενημέρωση την ξεκινάμε στους ασθενείς που φτάνουν στο στάδιο 4 με 5 χρόνια νεφρικής νόσου και οι ασθενείς οφείλουμε να ενημερώσουμε για τη μεταμόσχευση και για τις επιλογές που έχουν και οι ασθενείς που είναι σε τελικό στάδιο σε εξωνεφρική κάθεση θα πρέπει να ενημερώνονται από τους ιατρούς, νεφρολόγους εκάστοτε των μονάδων. Προτιμάμε συνήθως την μεταμόσχευση πριν την ένταξη σε εξωνεφρική κάθαρση, όπως ανέφερε και ο κύριος Μιστερλής, λόγω του ότι η μεταμόσχευση πριν την ένταξη σε εξωνεφρική κάθαρση έχει φανεί ότι μειώνει τα επεισόδια απόρριψης, μειώνονται τα ποσοστά καθυστέρησης λειτουργίας μοσχεύματος, έχουμε καλύτερα ποσοστά επιβίωσης ασθενών και μοσχευμάτων, έχουμε λιγότερη επιβάρυνση της κοινωνικής, οικογενειακής και επαγγελματικής ζωής του ασθενούς και εξοικονόμηση πόρων. Ξεκινάμε την αξιολόγηση του λήπτη με ένα αναλυτικό ιατρικό ιστορικό και ελέγχουμε για παράγοντες που προδιαθέτουν σε προβεστοποίηση, όπως προηγούμενες μεταγγίσεις, εγκυμοσύνες ή προηγούμενη μεταμόσχευση. Απόλυτες αντεκδείξεις για μεταμόσχευση είναι η ενεργός λίμωξη, η ενεργός κακοήθεια, η κατάχρηση ουσιών, η μη ελεγχόμενη ψυχιατρική νόσος και η σημαντική ελάττωση του προσδόκιμου επιβίωσης, δηλαδή κάτω από 1 έτος. Η προχωρημένη ηλικία από μόνη της δεν αποτελεί αντένδειξη για μεταμόσχευση. Πρέπει να λαμβάνουμε υπόψη και συνεπάρχουσες συνοσηρότητες. Όπως είπε και ο κύριος Μισηρλής, υπάρχουν πολλοί ασθενείς πάνω των 70 ετών που έχουν μεταμοσχευτεί με επιτυχία και με ικανοποιητικά μακροχρόνια επιβίωση του μοσχεύματος. Και όπως αναφέρθηκε, οι ασθενείς, οι μεταμοσχευμένοι, έχουν φανεί ότι έχουν υψηλό κίνδυνο για καρδιακό θάνατο, γι' αυτό θα πρέπει να κάνουμε ένα καλό καρδιολογικό έλεγχο πριν τη μεταμόσχευση. Οι απόλυτες αντενδείξεις είναι στη θάγχη ή γνωστή στεφανιαία νόσος που δεν επιδέχεται παρέμβαση ή ιστορικό πρόσφατο εμφράγματος. Στις σχετικές αντενδείξεις της μεταμόσχευσης είναι ασθενείς με ευρήματα με μη κριτική ισχαιμίας, σε στεφανογραφία που επιδέχεται βελτίωση και σε ασθενείς που έχουν αντιμετωπιστεί επιτυχώς με αγκιοπλαστική. Όσο αφορά την αγκιακή εγκεφαλική νόσος, σε ασθενείς με προχωρημένη ηλικία και συνεπάρχουσες παράγοντες κινδύνου, δηλαδή κάπνισμα, δυσλιπιδεμία, θα πρέπει σε αυτούς τους ασθενείς να κάνουμε έλεγχο για πιθανή ύπαρξη στενώσεων των καροτίδων και σε σοβαρές στενώσεις θα πρέπει να αντιμετωπιστούν πριν τη μεταμόσχευση. Όσο για την περιφερειακή αγκιακή νόσο, σε σοβαρές στενώσεις στις λαγόνιες αρτηρίες και αρτηρίες των κάτω άκρων, θα πρέπει να διορθώνονται πριν τη μεταμόσχευση και σε περίπτωση που δεν επιδέχεται κάποια παρέμβαση, δεν μπορούμε να προχωρήσουμε στη μεταμόσχευση λόγω του αυξημένου κινδύνου σοβαρών επιπλοκών. Για το κάπνισμα. Κάνουμε σύσταση για διακοπή του καπνίσματος. Σε όλους τους ασθενείς ελέγχουμε με σπυρομέτρηση και σε ασθενείς βαρύς καπνιστές θα πρέπει να υποβάλλονται και σε αξονική τομογραφία. Όλοι οι ασθενείς θα πρέπει να εκτιμούνται από χειρουργό μεταμοσχεύσεων όλοσωματικά και οι ασθενείς που είναι παχύσαρκοι με ψηλό σωματικό βάρος και BMI πάνω από 30, κάνουμε σύσταση για μείωση του σωματικού βάρους, για να μειώσουμε τις επιπλοκές μετά τη μεταμόσχευση. Γίνεται έλεγχος ανατομίας και βατότητας των αγκίων και σε ασθενείς που είναι πολυκυστικοί
πρέπει να γίνει αξιολόγηση του μέγεθος των ηθαγενών νεφρών. Όπως επίσης, κάνουμε αξιολόγηση της ευαλωτότητας και αυτά υπάρχουν κάποια κριτήρια, όπως αν έχει γίνει απότομη απώλεια βάρους ή σαρκοπενία χωρίς προσπάθεια, μυϊκή αδυναμία, εξουθένωση ή έλλειψη αντοχής, αργό βάθισμα και φυσική αδράνεια. Οποιοδήποτε ένα από αυτά έχουμε, δεν μπορούμε να προχωρήσουμε στη μεταμόσχευση. Επίσης, πρέπει να αξιολογήσουμε αν υπάρχει δυσκολία στην επούληση του τραύματος και δημιουργία κυλών μετά την μεταμόσχευση. Οι παράγοντες κινδύνου είναι ζωχαρός διαβήτης, η πολυκυστική νόσος, προηγηθήσεις χειρουργικές επεμβάσεις και κάπνισμα. Υπάρχουν και κάποια τεχνικά θέματα, όπως λεμφοκύλες, σε δεύτερο χειρουργείο σε άμεσο χρόνο και λίμωξη τραύματος. Το να εμφανίσουν κύλοι στο σημείο του χειρουργείου είναι σε ποσοστό 7% στα πρώτα 10 χρόνια, το οποίο διπλασιάζεται στους καπνιστές. Προχωράμε σε ουρολογική εκτίμηση στους ασθενείς που έχουν υψηλού κινδύνου ιστορικό με ουρολογική κακοήθεια, υποτροπιάζουσες λοιμώξεις ουροποιητικού, όταν έχουμε διαταραχές στην γένωση και γνωστό ιστορικό με ανατομικές ανομαλίες νεφρών, ουρητήρων ή νεφρολιθίασης. Κιστιοσκόπηση κάνουμε στους ασθενείς που έχουν ιστορικό, που έχουν λάβει θεραπεία με κυκλοφοσφαμίδι ή κάπνισμα. Όσον αφορά το ζαχαρόδι διαβήτη, όλοι οι ασθενείς με ζαχαρόδι διαβήτη τύπου 1 ή 2 μπορούν να προχωρήσουν κανονικά στη μεταμόσχευση. Καλό να έχουν καλή ρύθμιση του ζαχάρου για να αποφύγουμε οποιαδήποτε επιπλοκή. Και σε ασθενείς που δεν έχουν γνωστό ιστορικό, θα πρέπει να κάνουμε δοκιμασία σκαμπίλης γλυκόζης πριν την μεταμόσχευση. Το πρωτοπαθές νόσημα, πολλοί ασθενείς καταλήγουν στην αιμοκάθαρση με άγνωστο πρωτοπαθές νόσημα. Για μας είναι όμως σημαντικό να ξέρουμε το πρωτοπαθές νόσημα, γιατί υπάρχουν πολλά σπεραματικά νοσήματα τα οποία αποτροπιάζουν στα πρώτα 5 χρόνια της μεταμόσχευσης. Οπότε, άμα το γνωρίζουμε, είμαστε και πιο υποψιασμένοι. Στους ασθενείς που είναι με αιματολογικές κακοήθειες, συνήθως αποτελεί αιτία αποκλεισμού από τη μεταμόσχευση. Όσον αφορά τις λοιμώξεις, σε ενεργή λοίμωξη δεν διενεργείται η μεταμόσχευση. Σε ασυμπτωματικό απικισμό από κάποιους οργανισμούς, επίσης δεν αποτελεί αντένδειξη για μεταμόσχευση. Όλοι οι υποψήφοι πρέπει να ελέγχονται για HIV, υπατήτηδα C και Β και λοιμώξεις από κύτταρο-μεγαλοϊό, Epstein-Barr, απλό έρπιτα και φυματίωση. Και κάνουμε σύσταση σε όλους τους ασθενείς για να ολοκληρώσουν το πρόγραμμα εμβολιασμού πριν τη μεταμόσχευση, ειδικά για ζώντα εξασθενημένα εμβόλια. Όσον αφορά την κακοήθεια, σε όλους τους ασθενείς πρέπει να κάνουμε έλεγχο αναλόγως ηλικίας και φύλου με βάση τα κριτήρια που ισχύουν για τον εθνικό πληθυσμό. Πρέπει να έχουμε στο πίσω μέρος του μυαλού μας ότι οι ασθενείς που είναι υπό αιμοκάθαρση έχουν αυξημένη συχνότητα εμφάνιση καρκίνου νεφρών, οπότε γι' αυτό το λόγο πρέπει να κάνουμε υπερηχογραφικό έλεγχο. Και οι ασθενείς που έχουν λάβει κύκλοφοσφαμίδι και με ιστορικό αποφρακτικής νεφροπάθειας, θα πρέπει να τους ελέγχουμε για κακοήθεια ουροδόχο κίστης. Όπως επίσης, οι ασθενείς με γνωστή υπατήτηδα Β και Σ πρέπει να ελέγχονται για υπατοκυταρικό καρκίνωμα. Συμπερασματικά, ο προμεταμοσχευτικός έλεγχος είναι απαραίτητος, γιατί μας εξασφαλίζει την ασφάλεια του ασθενούς, βοηθά στην επιλογή του κατάλληλου λήπτη, μειώνει τις επιπλοκές μετά τη μεταμόσχευση και αυξάνει την επιτυχία του μασχεύματος. Και θα κλείσω με αυτή την τέτοια. Η σωστή προετοιμασία είναι το ίμιση της επιτυχίας. Σας ευχαριστώ πολύ. Κυρία Φυλάκη, η διευθύντρια του Εθνικού Περιφερειακού Κέντρου Συμβατότητας
και ανήκει στην ομάδα των αφανών ηρώων της μεταμόσχευσης. Είναι το έργο το οποίο έχουν να κάνουν, είναι συνεχές, είναι όταν υπάρχει ένας δότης, το εργαστήριο δεν θα ελέγξει τον ένα λήπτη ή τους δύο, θα ελέγξει ένα μεγάλο αριθμό. Αυτός ο έλεγχος είναι συνεχής και είναι όλες τις ώρες της ημέρας. Και για να καταλάβουμε τη σημασία του εργαστηρίου και πόσο σημαντικό είναι, όχι για το υποκράτη της Θεσσαλονίκης, για την Βόρειο Ελλάδα, αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα εκείνη η καθυστερία, το υποκράτιο εδώ, στην Αθήνα γεννηματάται ο Ευαγγελισμός και τα δύο από την Αθήνα κλείνουν και θα ανοίξουν στο μονάχο. Άρα είναι προπύργιο. Αυτό και ιδιαίτερη σημασία. Καλησπέρα λοιπόν και από μένα. Θα ευχαριστώ τους πρόεδρους, τον κύριο Τσουλφά και τον κύριο Σεραφίδη. Κυρίως θα ήθελα να ευχαριστήσω για την τιμητικότατη πρόσκληση, το Σύλλογο Νεφροπαθών. Δεν ακούγομαι? Δεν δουλεύει το μικρόφωνο. Θα ήθελα να ευχαριστήσω λοιπόν για τη τιμητική πρόσκληση το Σύλλογο Νεφροπαθών και τον πρόεδρό του και τη δυνατότητα που μας δίνει να δείξουμε τη σημασία του νοσολογικού ελέγχου και του νοσολογικού εργαστηρίου στη μεταμόσχευση. Πρέπει να πούμε ότι ο οργανισμός μας διαθέτει ένα εξαιρετικά έξυπνο νοσοποιητικό σύστημα που εκπαιδεύεται να αναγνωρίζει τα κύτταρα ως δικά του και άρα να τα ανέχεται ή ξένα, μη αυτά και άρα επικίνδυνα, άρα να τα επιτίθεται και να τα απορρίπτει για να προστατεύσει τα δικά του. Ένα μόσχευμα λοιπόν, ακόμα και από τον πιο συμβατό δότη, εξακολουθεί να είναι κάτι ξένο για το νοσοποιητικό σύστημα. Η απόρριψη άρα είναι αποτέλεσμα της ανοσιακής απάντησης στα αλλοαντιγόνα του μοσχεύματος, ακούγομαι, τα οποία είναι πρωτεΐνες, αυτά τα αντιγόνα που διαφέρουν μεταξύ των ανθρώπων από το ένα άτομο στο άλλο. Αναγνωρίζοντας τα αυτά, το ανοσοποιητικό σύστημα του λήπτη ξεκινάει μια ανοσιακή απάντηση αναπόφευκτη, σχηματίζοντας ειδικά ταυκύτταρα και αντισώματα έναντι αυτών των ξένων αντιγόνων του κάθε μοσχεύματος. Και ποια είναι αυτά τα αντιγόνα? Είναι αυτά που λέμε μείζωνα, τα πιο επικίνδυνα, δηλαδή τα αντιγόνα των διαφορετικών ομάδων αίματος, και τα HLA, τα λεγόμενα Human Leukocyte Antigens, δηλαδή τα ανθρώπινα λευκοκυταρικά αντιγόνα. Υπάρχουν και δευτερεύοντα που απασχολούν το εργαστήριο, αλλά δεν είναι αντικείμενο της σημερινής ομιλίας. Ως προς την ομάδα αίματος, επειδή ακριβώς είναι επικίνδυνα, αυτό που πρέπει να γίνεται είναι να γίνεται η μεταμόσχευση με συμβατή ομάδα αίματος. Ωστόσο, λόγω έλλειψης μοσχευμάτων, όλο και περισσότερο, κυρίως στη ζώσα μεταμόσχευση, προχωρούμε σε μεταμόσχευση με ασύμβατη ομάδα αίματος και πολλές αναδρομικές μελέτες έχουν δείξει ότι οι ασθενείς που μεταμοσχεύτηκαν με ασύμβατη ομάδα αίματος είχαν τελικά καλύτερη επιβίωση από αυτούς που παρέμειναν στη λίστα περιμένοντας να βρουν ένα συμβατό μόσχευμα ως προς την ομάδα αίματος. Και ερχόμαστε στο άλλο σύστημα που απασχολεί το εργαστήριο, το κυρίως. Ποιο? Το HLA, αυτό που είπαμε προηγουμένως. Όπως έχουμε ομάδες αίματος λοιπόν, έτσι έχουμε και ομάδες όλοι μας πάνω στα κύτταρά μας ιστικών αντιγόνων, τα HLA. Τα οποία βασικά χωρίζονται σε δύο ομάδες αδρές μεγάλες. Τα τάξης 1, ABC, και τα τάξης 2, DR, DQ, DP. Έχουν ομοιότητες και διαφορές λειτουργικές και μορφολογικές μεταξύ τους, αλλά το κυριότερο που απασχολεί τη μεταμόσχευση είναι ότι έχουν ένα τεράστιο πολυμορφισμό. Μέχρι σήμερα έχουν ανακαλυφθεί 45.000 αλλήλια. Όπως καταλαβαίνουμε, είναι αδύνατο βάσει αυτού του πολυμορφισμού ένα μόσχευμα ενός δότη να μοιάζει με του λήπτη, εκτός και αν είναι μονογενής δίδυμη. Εδώ λοιπόν έρχεται ο ρόλος του νοσολογικού εργαστηρίου που προσπαθεί να κάνει να προβλέψει και να προλάβει την απόρριψη λόγω αυτών των μεγάλων διαφορών. Η ιστοσυμβατότητα λοιπόν και η μεταμόσχευση αποτελούν δύο επιστημονικά πεδία στενά συνδεδεμένα μεταξύ τους από τα πρώτα στάδια της ανάπτυξής τους. Τρεις είναι οι βασικές στρατηγικές εκτίμησης κινδύνου απόρριψης. Πρώτον, εκτιμούμε τη διαφορά στα HLA αντιγόνα μεταξύ δότη και λήπτη. Δεύτερον, βρίσκουμε και ταυτοποιούμε τα προσχηματισμένα κυκλοφορούντα αντισώματα στον ορό που μπορεί να έχει ο κάθε λήπτης, πριν και μετά τη μεταμόσχευση.
Και τρίτον, διασταυρώνουμε στο τέλος τα κύτταρα του κάθε δότη με τον ορό του λήπτη για να δούμε αν ο ορός του λήπτη επιτίθεται στα κύτταρα του δότη και άρα πρέπει να σταματήσουμε τη μεταμόσχευση. Και ξεκινάμε με την πρώτη, την εκτίμηση των διαφορών στα HLA αντιγόνα. Τι κάνουμε γι' αυτό? Τόσο το δότη όσο και το λήπτη τον τυποποιούμε ως προς τα HLA αντιγόνα τάξης 1 και τάξης 2, να δούμε δηλαδή ποια αντιγόνα φέρει στα κύτταρά του. Έρχεται ο κάθε δότης και λήπτης 2 φορές στο εργαστήριο. Μία πρώτη φορά για να τον τυποποιήσουμε σε χαμηλή ανάλυση και έτσι είναι η πάνω σειρά, ως προς τα α, β, dr, dq, και μια δεύτερη φορά που τον τυποποιούμε σε υψηλή ανάλυση, και όταν λέμε υψηλή ανάλυση που είναι το αποτέλεσμα, όπως λέμε για παράδειγμα εκεί πέρα α0101, δηλαδή ακριβώς το ειδικό πεπτίδιο, γιατί τα πάνω είναι ομάδα πεπτιδίων το α1, ενώ το α0101 είναι το ειδικό πεπτίδιο. Γιατί το κάνουμε και το θέλουμε να το ξέρουμε αυτό? Για να εκτιμήσουμε αργότερα, όταν θα μετρήσουμε τα αντισώματα στον ορό του λήπτη, αν θα αντιδράσουν ειδικά έναντι του συγκεκριμένου πεπτιδίου. Η HLA τυποποίηση λοιπόν είναι απαραίτητη για την εγγραφή στη λίστα αναμονής του ΕΟΜ. Τα HLA ABDR είναι τα πιο κύρια, τα τρία αυτά, βάσει των οποίων γίνεται η μοριοδότηση των υποψηφίων λιπτών στην λίστα στον ΕΟΜ. Η HLA συμβατότητα, ωστόσο, δεν απαιτείται πάντα στη μεταμόσχευση νεφρού. Τι είναι εκείνο που απαιτείται? Να μην υπάρχουν αντισώματα στον ορό του λήπτη έναντι των ξένων αντιγόνων του δότη. Ωστόσο, πάρα πολλές, εκατοντάδες χιλιάδες μεταμοσχεύσεις, και το εννοώ αυτό είναι πραγματικό νούμερο, πολυκεντρικές, έχουν δείξει τι? Ότι ανεξαρτήτως αν υπάρχουν αντισώματα στον ορό του λήπτη, όσο μειώνεται η HLA συμβατότητα, δηλαδή όσο πιο πολύ διαφέρουν αυτά τα HLA αντιγόνα μεταξύ δότη και λήπτη, τόσο μειώνεται η επιβίωση του μοσχεύματος σε βάθος χρόνου. Φυσικά, όλες οι ασυμβατότητες δεν έχουν τον ίδιο αντίκτυπο. Και γιατί γίνεται αυτό? Ανεξαρτήτως λέμε αν υπάρχουν αντισώματα. Άλλο τα αντισώματα που υπάρχουν στον ορό του λήπτη, άλλο τα αντιγόνα που βρίσκονται πάνω στα κύτταρα του κάθε ανθρώπου και διαφέρουν μεταξύ του ενός ατόμου από το άλλο άτομο. Γιατί λοιπόν γίνεται αυτό? Γιατί έστω αν μεταμοσχευτεί κάποιος και έχει ένα δότη που είναι ξένο αυτό το μόριο, ο συγκεκριμένος λήπτης δεν θα σχηματίσει αντισώματα μόνο έναντι αυτού, αλλά και σε πολλά άλλα, γιατί όλα αυτά τα άλλα μοιράζονται κοινά κομμάτια, επιτόπου τα λέμε στην ανοσολογία, και άρα θα αντιδράσει και έναντι αυτών, και όταν έρθει η ώρα να χρειαστεί πιθανά μια δεύτερη μεταμόσχευση, θα έχει ήδη ευαισθητοποιηθεί σε όλα αυτά και θα είναι πάρα πολύ δύσκολη η δεύτερη μεταμόσχευση. Γι' αυτό και χρειάζεται η καλή συμβατότητα πριν την πρώτη μεταμόσχευση. Και γι' αυτό όλα τα συστήματα κατανομής μοσχευμάτων παγκοσμίως μοριοδοτούν παραπάνω εκείνους τους υποψήφιους λήπτες που έχουν καλύτερη συμβατότητα με τον εκάστοτε πτωματικό δότη που προκύπτει. Αυτό συμβαίνει και στο ελληνικό σύστημα και βλέπουμε ότι αυτοί οι λήπτες που έχουν 6 στα 6 κοινά, δηλαδή 2α, 2b, 2dr, γιατί μόνο αυτά λαμβάνει υπόψη ο ΕΟΜ, παίρνουν το μεγαλύτερο αριθμό, 400 μόρια. Και ερχόμαστε στο δεύτερο κομμάτι εξετάσεων που πρέπει να κάνει ο υποψήφιος και το εργαστήριο προκειμένου να αξιολογήσει τον κίνδυνο. Ποιο? Να δει ποια αντισώματα υπάρχουν, αν υπάρχουν, στον ορό του κάθε λήπτη. Πριν ή μετά τη μεταμόσχευση. Μετά τη μεταμόσχευση, αυτά τα αντισώματα που σχηματίζονται τα λέμε de novo, καινούρια. Γιατί βλέπουν τα ξένα και σχηματίζονται μετά. Αυτά που σχηματίζονται πριν, γιατί σχηματίζονται? Γιατί υπάρχουν 3 κύριες αιτίες. Τη μία την είπα ήδη. Όταν γίνεται προηγούμενη μεταμόσχευση και είναι ασύμβατη. Άρα θα ευαισθητοποιηθεί ο λήπτης. Και είναι η κύρια αιτία ευαισθητοποίησης και η πιο επικίνδυνη. Οι μεταγγίσεις, οι κοίησεις και πολλά άλλα αίτια. Ποιες εξετάσεις κάνει το εργαστήριο? Πρώτον, για την έλεγχο της ευαισθητοποίησης εννοώ, τη δεύτερη ομάδα. Ο υποψήφιος λήπτης νεφρού, λοιπόν, αφού έχει εγγραφεί στη λίστα αναμονής του ΕΟΜ, ελέγχεται για αντι-HLA και τερατοξικά αντισώματα κάθε 3 με 6 μήνες. Πρέπει να έρχεται στο εργαστήριο, να του παίρνουμε ορό και να τον ελέγχουμε. Και 2 ή 4 εβδομάδες μετά από κάθε νέο γεγονός ευαισθητοποίησης. Δηλαδή, αν έχει κάνει μετάγγιση, αν έχει περάσει λίμωξη κλπ. Τι προσδιορίζουμε με αυτές τις αιμοληψίες που κάνουμε? Το PRA, το ακούτε όλοι, PRA 50%, 60%, 70%, θα το εξηγήσω λίγο παρακάτω τι είναι. Και τι άλλο κάνουμε? Αφού έχει PRA θετικό, δηλαδή έχει αντισώματα, έχει ευαισθητοποίηση, πρέπει να δούμε ποια αντισώματα είναι αυτά. Ειδικά. Άρα, η δεύτερη εξέταση που ακολουθεί μετά είναι ο προσδιορισμός της ειδικότητας των αντισωμάτων. Πιο ειδικά θα πω 2 πράγματα για το PRA, γιατί όλοι παίρνουμε αποτελέσματα και λέμε έχει 90%, 70%. Τι είναι αυτό το πράγμα?
Το PRA ουσιαστικά βγαίνει από τα αρχικά Panel Reactive Antibodies και σημαίνει, εκφράζει την πιθανότητα που έχει ένας λήπτης, ένας ασθενής, να αντιδράσει, να σκοτώσει τα κύτταρα από έναν τυχαίο δότη του πληθυσμού. Όταν λέμε λοιπόν ότι έχει 90% PRA, σημαίνει ότι υπάρχει 90% πιθανότητα να σκοτώσει αυτά τα κύτταρα, άρα του μένει μόνο 10% πιθανότητα να βρει συμβατοδότη. Αυτό σημαίνει το υψηλό PRA. Όπως βλέπουμε, κάτω από 5% είναι μη ευαισθητοποιημένοι ασθενείς ή εύκολοι για μας, 5 με 90% είναι ευαισθητοποιημένοι και πάνω από 90% οι πάρα πολύ δύσκολοι υποψήφοι λήπτες που είναι δύσκολο να βρουν δότη. Ουσιαστικά δηλαδή, θα το πω λίγο παραπάνω και θα φάω λίγο χρόνο βέβαια για να γίνει κατανοητό, διασταυρώνεται ο ορός του κάθε λήπτη, θεωρητικά, με 100 τυχαίους δότες του πληθυσμού, με τα λεμφοκύτταρά τους και βλέπουμε πόσες αντιδράσεις θα δώσει. Αν δώσει 50 θετικές, έχει 50%. Αν δώσει 80, 80%. Αυτό σημαίνει PRA. Δεν σημαίνει συγκεκριμένα αντισώματα και ειδικότητες. Όταν το PRA λοιπόν είναι θετικό, πάμε μετά παρακάτω και λέμε γιατί είναι θετικό, ποιες ειδικότητες αντισωμάτων έχει ο συγκεκριμένος ασθενής και πάμε να τις προσδιορίσουμε και να πούμε ναι, έχει έναντι του Α2, έναντι του DR11, ούτως ώστε αν προκύψει ένας δότης που έχει αυτά, να τον αποφύγουμε. Πώς τα μετράμε όλα αυτά? Όλες αυτές τις εξετάσεις πλέον γίνεται όχι με λεμφοκύτταρα που παίρνουμε από τυχαίους δότες του πληθυσμού όπως κάναμε στο παρελθόν, αλλά τώρα έχουν εξελιχθεί τα πράγματα. Υπάρχει η μεθοδολογία Luminex, όπου εποάζουμε τον ορό του κάθε λήπτη με σφαιρίδια, μπύλιες, που μιμούνται τα κύτταρα του πληθυσμού και πάνω στην επιφάνειά τους έχουν τεχνητά HLA αντιγόνα. Άρα είναι σαν να το διασταυρώνουμε ουσιαστικά με κύτταρα, με δότες του πληθυσμού. Αλλά είναι εντελώς τεχνητό και με λέιζερ ανιχνεύουμε την αντίδραση και βρίσκουμε όχι μόνο έτσι το PRA όπως δείχνουμε εδώ, βρίσκουμε και ποιες ειδικότητες αντισωμάτων έχουν και πόσο δυνατές είναι. Όσο πιο ψηλή είναι αυτή η μπάρα, λέμε είναι πολύ δυνατό. Έχει έναντι του Α2, αλλά έχει MFI. Η MFI είναι η μονάδα τέλος πάντων που το μετράμε και λέμε πόσο δυνατό είναι. Αν είναι πάνω από 3.000, αποκλείεται η μεταμόσχευση. Είναι μη αποδεκτή ασυμβατότητα γιατί θα προκαλέσει απόρριψη. Αυτό είναι ένα αποτέλεσμα που παίρνουμε όλοι όταν έρχεστε στο εργαστήριο, όταν εξετάζονται τα αντισώματά σας. Και βλέπουμε εδώ πέρα ότι ως προς διάφορους γονιδιακούς τόπους είναι αρνητικά, αλλά αν βρεθούμε αντίδραση, λέμε ναι, έχει έναντι του DRV1 και είναι 0,701. Άρα πρέπει να αποφύγει για αυτό τον ασθενή ένα δότη που έχει DR7. Αυτό θέλω να πω. Και ερχόμαστε στην τρίτη ομάδα εξετάσεων, που είναι η διασταύρωση τελικά των κυττάρων του δότη, ενός συγκεκριμένου, με τον ορό του λήπτη ακριβώς πριν τη μεταμόσχευση. Είναι η πιο κρίσιμη εξέταση πριν το χειρουργείο. Αποσκοπεί στην αποφυγή υπεροξίας απόρριψης και διενεργείται είτε με πρόσφατο ορό, που αυτό επιβάλλεται, αλλά όταν χρειάζεται και με παλαιότερους ορούς για να δούμε πώς αντιδρά ιστορικά ο ασθενής. Παλιότερα αντιδρούσε και μετά σταμάτησε να αντιδρά. Μπορεί και να τον μεταμοσχεύσουμε. Αυτό σημαίνει αυτό. Με δύο τρόπους κάνουμε την εξέταση του cross-match την τελευταία στιγμή. Δεν είναι ανάγκη να τα αναλύσω τώρα. Είναι η CDC και η κυτταρομετρία. Η κυτταρομετρία είναι πολύ πιο ευαίσθητη, δίνει πολύ πιο εύκολα θετικό αποτέλεσμα γιατί είναι ευαίσθητη. Πάντα μας προβληματίζει το αποτέλεσμά της. Δεν είναι σώνει και καλά αποτρεπτικό από τη μεταμόσχευση. Όταν όμως το CDC cross-match το πρώτο βγει θετικό, αυτό είναι αποτρεπτικό για τη μεταμόσχευση γιατί είναι και πολύ αδρή εξέταση. Και στις δύο μεθόδους εποάζουμε τα κύτταρα του συγκεκριμένου δότη του πτωματικού που θα έρθει με τον ορό του λήπτη και κοιτάμε αν υπάρχει αντίδραση. Αν σχηματιστεί αντίσωμα, θα το ανιχνεύσουμε με έναν τρόπο και θα πούμε ναι, αντιδρά, σταματάει η μεταμόσχευση. Πέρα όμως από αυτό το cross-match, το πραγματικό που κάνουμε, διενεργείται και το εικονικό, το virtual cross-match, για να γλιτώσουμε χρόνο ψυχρής ισχυμίας. Τι σημαίνει αυτό? Επειδή ο κάθε ένας από εσάς έρχεται κάθε 3 μήνες και τον εξετάζουμε, ξέρουμε ποια αντισώματα έχει στον ορό του και πόσο δυνατά είναι αυτά. Οπότε, όταν έρχεται ένας δότης που έχει ένα συγκεκριμένο τύπο, γιατί τον τυποποιούμε, είπαμε το δότη, HLA, και αυτός ο συγκεκριμένος λήπτης έχει αντισώματα έναντι του συγκεκριμένου δότη, κατευθείαν τον αποκλείουμε χωρίς να τον διασταυρώσουμε και έτσι κερδίζουμε χρόνο ψυχρής ισχυμίας. Το εργαστήριο φυσικά έχει ρόλο όχι μόνο πριν τη μεταμόσχευση, δηλαδή τυποποίησε, είδε τα αντισώματα, έκανε το cross-match και έγινε η μεταμόσχευση. Πρέπει να δει μετά αν το μόσχευμα αναγνωρίζεται από το λήπτη και αντιδρά στα αντιγόνα. Έτσι θα πρέπει να κάνει έλεγχο αντισωμάτων και μετά τη μεταμόσχευση. Και υπάρχουν πολλοί λόγοι για να κάνει de novo καινούργια αντισώματα. Η HLA ασυμβατότητα, το νοσοκατασταλτικό σχήμα, η μη συμμόρφωση στην αγωγή, φλεγμόνες μοσχεύματος κλπ.
Τα αντισώματα αυτά όταν εμφανίζονται μπορεί να υπάρχουν και να μην κάνουν τίποτα για μήνες, χρόνια. Ποιο είναι όμως το κριτικό σημείο? Ότι όταν τα δούμε εμείς την ώρα που κάνουν συμπτωματολογία κλινική, τότε πια είναι αργά. Αυτό τι σημαίνει? Ότι πρέπει σε τακτά χρονικά διαστήματα να ελέγχονται οι ασθενείς, ανεξαρτήτως της κλινικής συμπτωματολογίας, για να προλάβουμε να τα βρούμε πριν κάνουν την κλινική εικόνα και να πάρει αγωγή ο ασθενής. Γι' αυτό και υπάρχουν σχήματα μετά τη μεταμόσχευση για τον έλεγχο αυτών των ασθενών, ανάλογα με το αν είναι υψηλού κινδύνου, ενδιάμεσου ή χαμηλού ανοσολογικού κινδύνου, πιο συχνά ή λιγότερο συχνά στον πρώτο χρόνο και μετά τον πρώτο χρόνο. Ουσιαστικά είναι απαραίτητη, όπως φαίνεται, η εξατομίκευση στον έλεγχο και στην εκτίμηση της αντισωματικής απάντησης. Συμπερασματικά, έχουμε πολύ καλά εργαλεία για να ελέγχουμε. Όχι τέλεια, αλλά πολύ καλά για να ελέγχουμε την ευαισθητοποίηση πριν τη μεταμόσχευση και μετά. Τεράστια σημασία είναι η ανάλυση του ιστορικού της διακύμανσης των αντισωμάτων. Ποια, πόσο ψηλά, πότε ήταν ψηλά, πότε κατέβηκαν, μπορούμε να προχωρήσουμε ή όχι στη μεταμόσχευση. Πρέπει, φαίνεται εξάλλου, να συζητούνται ενδελεχώς μεταξύ του εργαστηρίου και της κλινικής. Κάθε μεταμόσχευση είναι μια λυσίδα ανθρώπων, φάνηκε αυτό από τις προηγούμενες ομιλίες, και το νοσολογικό εργαστήριο, αν και συχνά αόρατο, αποτελεί αναπόσπαστο κρίκο αυτής της αλυσίδας. Η επιστήμη προχωρά, οι μέθοδοι βελτιώνονται, αλλά περιμένει σταθερό κάτι πολύ σημαντικό: η δύναμη της ανθρώπινης προσφοράς και η επιθυμία όλων μας να χαρίσουμε ζωή και ελπίδα. Και ευχαριστώ για την προσοχή σας. Να κατέβω. Γιατί χρειάζονται οι συχνοί έλεγχοι και πώς μπορούμε να βοηθήσουμε τη διαδικασία να γίνει πιο γρήγορη. Γιατί όταν έρχεται και το ζήσατε πολύ εμείς και περιμένει το αποτέλεσμα το προς μας, όλο αυτό είναι ώρες που και προστίθεται στο μόσχευμα και είναι μια σωματική και ψυχική ταλαιπωρία και για το λίδι. Άρα η πρόοδος που είναι στο μαθητικό και στο virtual είναι σημαντικό μεταξύ πολλών άλλων. Τώρα, αν μου επιτρέπετε και αν σας κουράσαμε με τα πολύ επιστημονικά, να πω 3 λόγια για να συνοψίσω τις ομιλίες και να μπορώ να βοηθήσω από εδώ και πέρα για τις απορίες που πιθανώς έχετε. Λοιπόν, ο κύριος Δημητριάδης τι μας είπε? Μας είπε ότι και η αιμοκάθαρση και η περιτονεϊκή κάθαρση έχουν εξελιχθεί πολύ, δεν είναι όπως παλιά, και η κάθε μία μπορεί να μας προσφέρει πολλά αναλόγως με τις επιθυμίες μας. Τι θέλουμε, τι μας βολεύει, τι μας ταιριάζει καλύτερα κτλ. Και επειδή ο στόχος είναι να ζήσουν οι ασθενείς όσο γίνεται περισσότερα χρόνια, καλό είναι να ξέρουμε ότι η μεγάλη μας επιτυχία να ζήσει ένας άρρωστος 50-60 χρόνια από τη διάγνωση και μετά, να φτάσει τα 80 και τα 90, συνολικά ίσως πρέπει να ξέρουμε ότι έτσι θα πρέπει να κάνουμε και μεταμόσχευση φυσικά όσο γίνεται περισσότερο, αλλά μπορεί και περιτονεϊκή και αιμοκάθαρση. Άρα να μην ακούμε, ας το πούμε, υπερβολές και από γιατρούς πολλές φορές ότι μην κάνεις περιτονεϊκή θα πάθεις περιτονίτιδα, μην κάνεις αιμοκάθαρση θα πάθεις αυτό. Καλό είναι να ξέρουμε, να γνωρίζουμε και να επιλέγουμε αφού ενημερωθούμε. Το ένα είναι αυτό. Αυτό που είπε ο κ. Μισθελής ήταν πάρα πολύ απλό, το συνοψίζω πολύ γρήγορα. Η αιμοκάθαρση και η περιτονεϊκή είναι καλές, αλλά η μεταμόσχευση είναι πάντα καλύτερη σε όλες τις ηλικίες. Αν είναι να ζήσεις 10 χρόνια στην αιμοκάθαρση, θα ζήσεις 20 χρόνια στη μεταμόσχευση και θα ζήσεις καλύτερα. Υπάρχουν κάποια θέματα, γι' αυτό χρειάζεται να κάνουμε πολύ προσεκτική αξιολόγηση. Και η κυρία Χαντάντ είπε προσεκτικά ορισμένα πράγματα. Ποια είναι τα βασικά βήματα? Δεν είναι 1000 βήματα, είναι 10 βήματα. Αν κάποιος θέλει, τις εξετάσεις μπορεί να τις τελειώσει σε 20 μέρες, 1 μήνα. Και τέλος, αυτά που είπε η κυρία Φυλάκτου, που εγώ θα πω ότι δεν είναι ο αφανής ήρωας η κυρία Φυλάκτου νοσολογικό, είναι το κέντρο γύρω από το οποίο περιστρεφόμαστε, είναι ότι όπως αν κολλήσουμε ένα απλό ιό, έναν ιό που μας κάνει κοινό κρυολόγημα, θα κάνουμε αντισώματα που θα φάνε μετά όχι μόνο τον ίδιο τον ιό, αλλά και όλα του τα πρώτα ξαδέρφια. Έτσι, κι αν έχουμε μία νοσοποίηση από μία μετάγγιση ή από τα παιδιά μας, αν είμαστε κυρίες και γεννήσαμε, θα έχουμε αντισώματα έναντι πολλών αντιγόνων. Τι κάνει το εργαστήριο?
πάμε και δίνουμε αίμα, βλέπει τι αντισώματα έχουμε έναντι ποιων αντιγόνων και με αυτόν τον τρόπο μας κατατάσσει, μας ταιριάζει με τους δότες. Γι' αυτό είναι πολύ σημαντικό όταν λέμε κάθε 3 με 6 μήνες, γιατί ξέρω πολλούς από τους ασθενείς μας και εμείς το κάνουμε σαν ασθενείς. Άντε θα πάμε σήμερα, άντε θα πάμε αύριο. Περνάνε και 2 και 3 και 5 χρόνια και δεν πηγαίνουμε. Είναι πολύ σημαντικό αυτό το πράγμα να το τηρούμε. Και επίσης αυτό που θέλω να προσθέσω, γιατί το υπενήχθη και η κυρία Φυλάκτου και εγώ θέλω να προσθέσω και με την κυρία Φυλάκτου ή με τον κύριο Μισηρλή και με την προετοιμασία που κάνουμε, έχουμε πλέον αρκετά χρόνια που κάνουμε και HLA ασύμβατες μεταμοσχεύσεις και αβεό ασύμβατες μεταμοσχεύσεις. Δηλαδή αυτά που θα κάνατε αν πηγαίνατε στη Βαρκελόνη ή στη Γερμανία, αυτά τα κάνουμε εδώ στη Θεσσαλονίκη και μάλιστα με εξαιρετικά καλά αποτελέσματα, γιατί έχουμε και τα μέσα και τις δυνατότητες. Το χειρουργικό κομμάτι είναι πάντα πολύ υψηλού επίπεδου και σε κάθε περίπτωση ο καθένας από εσάς που έκανε αιμοκάθαρση ή περιτοναϊκή και τώρα κάνει μεταμόσχευση, και εγώ μιλάω στους ασθενείς που ήταν καλά στην αιμοκάθαρση περιτοναϊκή, ξέρουν αν είναι καλύτερα ή αν είναι χειρότερα στην μεταμόσχευση. Εγώ θεωρώ ότι είναι πολύ καλύτερα τα πράγματα. Λοιπόν, αυτά αν μπορώ να συνοψίσω και να δώσω το λόγο στον κύριο Συμπρόεδρο για να ρωτήσετε όσο μπορούμε, 1 τέταρτο, 20 λεπτά πριν σας κουράσουμε και θέλετε να μας αφήσετε για ερωτήσεις. Ναι, νομίζω αυτό είναι το πιο σημαντικό. Τώρα, ό,τι ερωτήσεις, ό,τι θέμα θέλετε να συζητήσετε, είναι μια καλή ευκαιρία. Έχουμε εδώ ανθρώπους που μπορούν να δώσουν. Ναι. Να ρωτήσω εάν ο Ζεμπίκ έχει κάνει δηλαδή με θέματα μεταμόσχευσης, αν έχει ερευνηθεί. Πάρα πολύ. Προσωπικά την κάνω και με έχει αλλάξει όλη τη ζωή. Πάρα πολύ σημαντική ερώτηση, γιατί το κλειδί της επιτυχίας στη μεταμόσχευση είναι να προετοιμάσεις τον ασθενή κατά τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Και αυτό δεν είναι μόνο ο νεφρός, είναι και όλα τα άλλα. Και ο κύριος Μισηρλής αναφέρθηκε στο θέμα του φρέγγιτη, δηλαδή στις δυνάμεις, να το πούμε έτσι απλά, του ασθενή. Αυτό γιατί ο Ζεμπίκ έχει να κάνει με το μεταβολικό σύνδρομο, δεν είναι μόνο θέμα βάρους. Άρα, στο ποια είναι η απάντηση? Ναι, κοιτάξτε να δείτε λίγο. Τα τελευταία χρόνια, επειδή έχουμε λίγο, το έχουμε με την καλή έννοια, λίγο είμαστε υπερπροσεκτικοί με τα καινούργια φάρμακα. Το Υπουργείο τυποποιεί και έχει μια πολύ αυστηρή διαδικασία για το πώς τα καινούργια φάρμακα θα κυκλοφορούν. Για παράδειγμα, το συγκεκριμένο φάρμακο που είπατε έχει 10-15 χρόνια που κυκλοφορεί για το διαβήτη. Έχει και κάποια χρόνια που έχει ένδειξη πλήρη και κυκλοφορεί για την παχυσαρκία. Ναι, αλλά δεν το πληρώνει το Υπουργείο για τους ασθενείς που έχουν πολλά κιλά, γιατί σε λέει αν αρχίσω και το πληρώνω θα το πάρει η μισή Ελλάδα. Μπαίνουν δηλαδή και ας πούμε πράγματα μη ιατρικά. Άρα, αν εμείς οι γιατροί ένα εγκεκριμένο φάρμακο μπορεί να μην το πληρώνει για παράδειγμα το Υπουργείο, εμείς πάλι έχουμε υποχρέωση να το εξηγήσουμε στον ασθενή και να πούμε κοίταξε να δεις, μπορεί να το πάρεις, είναι εγκεκριμένο, θα σου κάνει καλό. Επίσης, τα φάρμακα που λέμε στη μεταμόσχευση ή στην αιμοκάθαρση, όταν ένα φάρμακο, ας το πούμε, εγκρίνεται, δεν μπορεί να έχει 100 ή 150 υποκατηγορίες. Το συγκεκριμένο έχει δώσει πολλές λύσεις και άρα φάρμακα της κατηγορίας έχουν δώσει πολλές λύσεις. Καλό είναι να είμαστε προσεκτικοί, αλλά δεν πρέπει να είμαστε υπερβολικοί. Και είχε αλλάξει το τοπίο το συγκεκριμένο. Για να σκεφτείτε, ας πούμε, στη μεταμόσχευση, είπατος, υπήρχε μία περίοδος παγκοσμίως. Γινόταν συγχρόνως ή λίγο πριν ή λίγο μετά και χειρουργία βαριατρική σε ασθενείς που είχαν μεταβολικό σύνδρομο, λιπόδιήθης κλπ. Το Ζεμπίκ έχει και αυτή η κατηγορία φαρμάκων, έτσι δεν είναι ένα, θα εκλείψουν τη βαριατρική, τη χειρουργική. Γιατί υπάρχει ένας πολύ, ή θα την μειώσει σημαντικά, ένας τρόπος πιο απλός, που δεν είναι χειρουργείο. Άρα θα αλλάξει. Απλά είμαστε
νωρίς για να ξέρουμε τη μακροχρόνια εικόνα. Αυτό είναι κάτι που δεν το ξέρουμε ακόμα. Να ρωτήσω κάτι, ναι. Μετά τη μεταμόσχευση, θα μας πείτε λίγο για τις συνοσιρότητες, όπως είπατε, το λίγο οι γιατροί, έχουν να κάνουν με τα φάρμακα, δηλαδή με την ποσότητα των φαρμάκων. Γιατί, ναι, θα σου πω τώρα από αυτό. Ο κύριος Μιστηλής, νομίζω, θα μας απαντήσει. Πολύ ενδιαφέρουσα και up-to-date η ερώτησή σας. Είναι σημαντικό ο ασθενής να είναι ενημερωμένος όχι μόνο για τα υπέρ, αλλά και για κάποιες καταστάσεις που τις βλέπουμε μετά τη μεταμόσχευση. Μετά τη μεταμόσχευση, καταρχάς συνεχίζεται η παρακολούθηση των μεταμοσχευμένων ασθενούς. Σύμφωνα με τα guidelines, ακόμα και μετά τον πρώτο χρόνο πρέπει να γίνεται αναδείμενο σε τακτική βάση του εξωτερικού γιατρού. Ελέγχουμε για καρδιακά νοσήματα το ίδιο συχνά όπως και στις άλλες μεθόδους που κατάστασαν τις νεκροπαιδείες. Ελέγχουμε για λοιμώξεις. Οι λοιμώξεις που μπορεί να εμφανιστούν τις ονομάζουμε ευκαιριακές, όχι γιατί εμφανίζονται την ευκαιρία της νύχτης της ανοσοκαταστολής. Είναι και άλλα τα αίτια. Είναι η ανοσοκαταστολή, είναι ένας παράγοντας η ανοσοκαταστολή. Γι' αυτό και πάντοτε σε αυτές τις περιπτώσεις, εκείνο το οποίο κάνουμε είναι είτε να σταματάμε κάποια φάρμακα τα οποία ενοχοποιούνται για την επιδείνωση της λίμωξης. Συνεργαζόμαστε επίσης πολύ καλά και με το λοιμοξιολογικό τμήμα του νοσοκομείου και την εφαρμογή στοχευμένης αντιβίωσης όταν έχουμε να κάνουμε βαριές μικροβιακές λοιμώξεις. Έχουμε και υγιεινείς λοιμώξεις οι οποίες μας απασχολούν. Έχουμε όπλα όμως για αυτές τις καταστάσεις. Πρέπει να τηρούμε τους κανόνες της προφύλαξης που πρέπει να παίρνουν αυτοί οι άρρωστοι για ένα χρονικό διάστημα που μπορεί να φτάσει 6 μερικές φορές ακόμα και 9 μήνες μετά την μεταμόσχευση. Συναντάμε πράγματι τέτοιες καταστάσεις, αλλά όπως έδειξα και στην ομιλία μου, είναι καταστάσεις οι οποίες δεν είναι, ας πούμε, ο κανόνας, να το πω έτσι. Είναι, δηλαδή, είναι καταστάσεις που μπορεί να τις συναντήσεις και να τις αντιμετωπίσεις. Ένα πράγμα που μπορεί να σκεφτεί κανείς είναι ότι η μεταμόσχευση δεν είναι μια μαγική λύση. Δεν είναι χολοκυστεκτομή, δεν είναι την έκανες και την άλλη μέρα όλα καλά. Αλλάζεις ένα πρόβλημα με άλλα ζητήματα. Αυτή είναι η αλήθεια, γιατί τα φάρμακα σαν καταστολής, γιατί ο οργανισμός προφυλάξης πρέπει να παίρνουμε, όλα αυτά έχουν τους δικούς τους κινδύνους, έχουν τις δικές τους παρενέργειες. Αλλά αν βάλει κανείς στο ισοζύγιο, η ζυγαριά βγαίνει πολύ προς τη μία πλευρά και με πολύ απλή προσοχή. Δεν χρειάζεται να ζει κανείς σε μία σφαίρα απομονωμένος. Η μεταμόσχευση αυτό που σου κάνει παρά τις προφυλάξεις είναι ότι σε βοηθάει να είσαι αυτός που θέλεις να είσαι μετά. Στη δουλειά, στο σπίτι, παντού. Να είσαι ελεύθερος από την αιμοκάθαρση. Αυτό είναι το βασικό. Και αν με επιτρέπετε, αμέσως θα σας δώσω το λόγο. Είναι κρίσιμο το διάστημα των πρώτων μηνών, 3-6 μηνών. Εκεί προσέχουμε παραπάνω. Μετά στην πορεία τα πράγματα είναι πιο απλά. Και επίσης είναι πιο εύκολα τα πράγματα τώρα από ό,τι ήταν πριν από 10 χρόνια και πριν από 20 χρόνια. Γιατί τα σχήματα που χρησιμοποιούμε έχουν, για παράδειγμα, λιγότερο κορτιζόνη. Κορτιζόνη που παίρναν οι άρρωστοι πριν από χρόνια, πριν από 20 χρόνια που ήμασταν εμείς ειδικευόμενοι, ήταν τετραπλάσια στο τρίμηνο και στο εξάμηνο από αυτό που παίρνουμε τώρα. Άρα έχουμε και λιγότερες λοιμώξεις και λιγότερο διαβήτη. Λέω ένα απλό παράδειγμα. Ένα χέρι είδα από εκεί, ναι, βέβαιος. Πείτε μας. Για το προμεταμοσχευτικό. Όλοι περιμένουμε αρκετά χρόνια μέχρι τη μεταμόσχευση. Από τότε όμως που έγινε ο προμεταμοσχευτικός, όπως στην δική μου περίπτωση που έχουν περάσει 5-6 χρόνια, περνάνε κάποια χρόνια. Υπάρχει κάτι που πρέπει να προσέξουμε στις εξετάσεις, δηλαδή κάποιες εξετάσεις πρέπει να ξαναγίνουν περιοδικά. Υπάρχει κάποιο πρωτόκολλο το οποίο μας λέει κάθε χρόνο θα κάνεις αυτό, κάθε 2 χρόνια θα κάνεις αυτό κτλ. Πολύ καλή ερώτηση και μάλιστα, αν μου επιτρέπετε, το τελευταίο διάστημα ξεκινήσαμε μια τεράστια προσπάθεια να ξαναενημερώσουμε τους γιατρούς των μονάδων, γιατί λίγο θέλετε, επειδή πάλι είναι η καθημερινότητα, λίγο θέλετε γιατί ξεχνάμε, είναι βασική υποχρέωση των μονάδων πρώτον να κάνουν τον προμεταμοσχευτικό και μετά να τον ενημερώνουν τακτικά. Να σας πιέζουν, να σας μαλώνουν, να σας παρακινούν να κάνετε τις εξετάσεις. Τώρα, αν θέλετε
Μόλις δώσω το λόγο στον κύριο Τσουλφά, η κυρία Χαντάτ τα ξέρει να μας πει σε γενικές γραμμές κάθε πότε θα κάνουμε τι. Είναι εξαίρετη η ερώτηση, γιατί ο κ. Σαφής είναι ένα πρόβλημα που βιώνουμε και προσπαθούμε να βρούμε τη λύση. Δηλαδή, όπως ξέρετε, η αναμονή είναι 8-10 χρόνια. Έτσι, ο καθένας αλλάζει σε αυτά τα 8-10 χρόνια και σταθερά να είναι, όταν έρθει η ώρα ξαφνικά το τηλέφωνο έλα βρέθηκε νεφρός, θα πει ο αναισθησιολόγος ναι, αλλά δεν έχω πρόσφατο υπέρηχο καρδιάς. Μπορεί να μην έχει συμπτώματα, αλλά χρειάζομαι ένα πρόσφατο. Και άντε ξαφνικά τρέχει τελευταία στιγμή. Ή θα πει ο χειρουργός, ναι, αλλά θέλω μια αγγιογραφία γιατί έχω περάσει χρόνια. Και θα πείτε εσείς, και εγώ δεν ήξερα, πού να ξέρω ότι πρέπει κάθε τόσο. Άρα αυτό είναι σημαντικό. Αυτή η επικοινωνία ενδιάμεσα. Και να μας πεις, κυρία Χαντάτ. Όντως, πρέπει να γίνεται η ειδικοποίηση, ειδικά από τον καρδιολογικό έλεγχο πρέπει να γίνεται ανά 6 μήνες επαναεξέταση, όπως και η αναστροσκόπηση, κολονοσκόπηση, αναλόγως αν γίνει, πρέπει να γίνει μετά από 5 χρόνια. Αλλιώς, αν υπάρχει οικογενειακό ιστορικό, θα πρέπει να γίνεται ανά 3 χρόνια. Ένα μεμβαστηριακό έλεγχο με καλή ρύθμιση του ζαχάρου, και αυτά πρέπει να ελέγχονται τουλάχιστον ανά εξάμηνο. Κυρίως για τα νηπτικά αγγεία κάνουμε στον χρόνο, αν δούμε ότι υπάρχει μη καλή ρύθμιση των λιπιδίων και αυτά, θα πρέπει να γίνεται επανέλεγχος σε 1 με 2 χρόνια για αξιολογική αγγειογραφία. Κυρίως αυτά είναι που ξαναμένουν στη διαδικασία να ελέγξει. Αν μου επιτρέπετε, για να συμπληρώσω τώρα, λόγω ότι η κυρία Χαντάτ τα λέει πολύ καλά, αλλά ως παλιότερος να σας πω ορισμένα πρακτικά πράγματα. Στη μονάδα δεν πηγαίνουμε μόνο να κάνουμε αιμοκάθαρση. Δηλαδή, ο γιατρός της μονάδας πρέπει να μας πει, πρέπει στο χρόνο πάνω να κάνουμε έναν υπέρηχο καρδιάς. Εγώ τι έλεγα πάντα. Τύπωσέ το στον καρδιολόγο τον ιδιώτη 2 φορές, ένα να κρατηθεί από τον ασθενή και ένα να κρατηθεί στο φάκελο του προμεταμοσχευτικού. Κάναμε ένα τρίπλεξ καροτίδων κάθε 2 χρόνια. Τύπωσέ το 2 φορές, ένα να κρατηθεί από τον ασθενή, ένα να κρατηθεί από τον, μέσα στο φάκελο τον προμεταμοσχευτικό. Κάναμε μια γαστροσκόπηση. Τύπωσέ το 2 φορές. Δεν είναι πολλά τα πράγματα αυτά τα οποία πρέπει να γίνουν. Γενικά το ετήσιο check-up που ούτως ή άλλως πρέπει να κάνει κάποιος στην αιμοκάθαρση καλύπτει το 80%. Και βέβαια τουλάχιστον κάθε 6 μήνες, αν μπορείτε και 3, να περάσετε μια βόλτα από το Ιπποκράτη να δώσετε κυταροτοξικά. Αυτό είναι το κέριο σημείο, το α και το ω. Δηλαδή υπέρηχο καρδιάς μπορούμε να σας κάνουμε επιγόντως στο Ιπποκράτιο αν έρθετε για μεταμόσχευση. Έχουμε καρδιολόγους, όλες οι κλινικές, καινούργια μηχανήματα. Αλλά τα αντισώματα πρέπει να τα τυποποιούμε, γιατί αν είναι τα αντισώματα σας άλλα, σας φωνάξαμε τζάμπα, που λέει ο λόγος. Αυτό είναι ένα βασικό. Η κυρία Φυλάκου, ο κ. Μισήλης, βεβαίως. Αν μπορώ να προσθέσω, φτάνουμε σε πάρα πολλές πτωματικές μεταμοσχεύσεις να έρχονται υποψήφιοι γλυπτές που έχουμε να τους δούμε 1 χρόνο, 2 χρόνια, 3, και προσπαθώντας να μην τους αποκλείσουμε από τη μεταμόσχευση, γιατί κανονικά πρέπει να αποκλειστούν, δεν τους έχουμε ελέγξει. Κάνουμε εκείνη την ώρα το βράδυ τη νύχτα και τεροτοξικά αντισώματα, προκειμένου να τους κρατήσουμε στη λίστα και να μην χάσουμε την ευκαιρία τους. Φυσικά, αυτό που είπε ο κ. Σεραφίδης, μπορεί ξαφνικά, ενώ δεν ξέραμε ότι υπάρχει ειδικότητα, να τη βρούμε εκείνη την ώρα το βράδυ και να αποκλειστεί ο ασθενής, γιατί το βρήκαμε τελευταία στιγμή. Και ο κύριος Μισθηλής, μια τελευταία. Σύμφωνα με αυτά που είπε και ο κ. Σαραφίδης προηγουμένως, να χωρίσω στο επίπεδο που έγινε ο κ. Σαραφίδης, εγώ με την εμπειρία που έχω τόσα χρόνια σε αυτό το κομμάτι των μεταμοσχεύσεων, εκείνο που ξέρω είναι το εξής, ότι έχει πολύ μεγάλη σημασία η ενημέρωση του υποψήφιου γενετικού μοσχεύματος στο πρώτο τη στιγμή που έρχεται για να ενημερωθεί και για τη μεταμόσχευση και τη στιγμή που σου φέρνει και το προμεταμοσχευτικό φάκελο. Εκεί ο γιατρός, ο οποίος ασχολείται με το προμεταμοσχευτικό έργο, πρέπει να κρατήσει και να ασχοληθεί μαζί του και να του εξηγήσει ότι πράγματι ο καρδιαγγειακός έλεγχος πρέπει να γίνεται τακτικά. Η κολονοσκόπηση και η γαστροσκόπηση είναι κάποιες ηλικίες κάθε 3 με 5 χρόνια. Έχει πολύ μεγάλη σημασία αυτό το πράγμα να το καταλάβει και ο γιατρός αλλά και ο ασθενής, ότι έγινε κατανοητή η ενημέρωση του πρώτου ραντεβού. Παίζει μεγάλη σημασία το πρώτο ραντεβού. Δηλαδή είναι σημαντικό. Έρχονται ασθενείς που δεν τους ξέρουμε, κύριε Σαραφίδη, και είναι η πρώτη γνωριμία και ο ασθενής δημιουργεί μια κατάσταση
που θα έρθει και τον πρώτο χρόνο και τον δεύτερο και τον τρίτο, θα έρχεται συνέχεια θα ενημερώνει. Αλλά το πρώτο ραντεβού για να ενημερωθεί για την επικαιροποίηση έχει πολύ μεγάλη σημασία. Και αν μου επιτρέπετε, και εσείς και ο Σύλλογος και ο καθένας ξεχωριστά, οι μονάδες έχουν την καθημερινότητά τους. Και οι μονάδες έχουν μια δύσκολη καθημερινότητα και οι γιατροί και οι νοσηλευτές κουράζονται κτλ. Αλλά πρέπει να μην ξεχνάμε ότι δεν είναι μόνο οι αιμοκάτρες, δεν είναι μόνο τα μηνιαία εργαστηριακά. Άρα λοιπόν, αν έχουμε έναν ηλικιωμένο, και το λέω με όλη μου την αγάπη, ένα από 85 χρόνων που έχει περάσει 2 εμφράγματα και τον στέλνουμε κάθε 6 μήνες στον καρδιολόγο και καλά κάνουμε, και τον 55 που δεν έχει περάσει απολύτως τίποτα, μια φορά το χρόνο πρέπει να τον στέλνουμε στον καρδιολόγο. Γιατί κάνει αιμοκάθαρση και είναι ο κίνδυνος αυξημένος. Δεν μπορούμε να το ρωτάμε καλά είσαι, καλά είμαι. Αυτό είναι βασικό. Πρέπει να έχουμε μια συνολική, σωστή ιατρική προσέγγιση. Και το τελευταίο που θέλω να πω, κακά τα ψέματα, έχουμε μονάδες που στους 100 ασθενείς οι 40 έχουν τελειωμένο προμεταμοσχευτικό. Και έχουμε μονάδες που στους 100 ασθενείς έχουν οι 3 τελειωμένο προμεταμοσχευτικό. Αυτό είναι ευθύνη και του συλλόγου, με καλό τρόπο, με ενημέρωση, με πίεση, να διορθωθεί. Να έχουμε ισότιμη, εν πάση περιπτώσει, ιατρική φροντίδα όσο γίνεται περισσότερο, στα πλαίσια του εφικτού. Δεν ξέρω αν έχουμε άλλες ερωτήσεις. Ο κ. Καργαμάνης. Σπύρο, μην πεις πόσα χρόνια σε πίεζε να κάνεις προμεταμοσχευτικό. Μην πεις πόσα χρόνια σε πίεζε να κάνεις προμεταμοσχευτικό. Υπάρχει και αυτό, γιατί οι ασθενείς στις μονάδες, πολλές φορές τον κύριο Καργαμάνη, που τον γνωρίζω πολλά χρόνια και τον αγαπώ πολύ, τον πειράζω. Και εμείς στις μονάδες, οι ασθενείς, υπάρχουν πολλές περιπτώσεις που λέμε εντάξει, καλά είμαι. Και όντως, καλά είσαι στη μονάδα. Μια χαρά. Αλλά στη μεταμόσχευση θα είσαι και λίγο καλύτερα. Σας ακούμε. Κάντε την ερώτηση. Τώρα μιλήσατε για την κορτιζόνη. Η μεταμοσχευμένη υπάρχει πιθανότητα να αποποιεί η κορτιζόνη ή αναλόγως το άτομο τι υπάρχει αυτό, δηλαδή η κορτιζόνη αποποίηση κάποιον μεταμοσχευμένο. Πολύ ωραία. Θα μας πει ο κ. Μισελής που έχει τη μεγαλύτερη εμπειρία. Έτσι γενικά να απαντήσω, γιατί αυτό είναι πολύ... Κοιτάξτε, υπάρχουν ασθενείς που μπορεί να το πει όταν κόβεται η κορτιζόνη, την κόβουμε σε κατηγορίες ασθενών που έχουν διάθεση για ζαχαροδρομική υπερδιάωση, συγγνώμη που σας έχω που υπάρχουν σε κάποιες κατηγορίες και η διακοπή της κορτιζόνης, το έχω δει πολλές φορές αυτό, δεν γίνεται όψιμα, γίνεται πρόβλημα. Δηλαδή το πρώτο χρονικό διάστημα, εκείνο που μπορεί να εμφανιστούν κάποια ζητήματα και στα οποία θα κρύβει ο γιατρός αν είναι αντιμετώπιση ή όχι. Πρωτόκολλα διακοπής της κορτιζόνης υπάρχουν. Εμείς στο κέντρο μας δεν έχουμε τέτοιο πρωτόκολλο. Όλοι οι ασθενείς δηλαδή δεν έχουμε πρωτόκολλο, γιατί για να κοπεί η κορτιζόνη και να τον έχει στον άρρωστο σε λυπήριο σου καταστολή, θα πρέπει να έχει μια τακτική παρακολούθηση, όχι μόνο κλινική και εργαστηριακή από πλευράς του μεταμοσχευτικού κέντρου, από πλευράς ανοσολογικής, γιατί μπορεί η διακοπή της κορτιζόνης συνδέεται με μεγαλύτερο ποσοστό εμφάνισης οξείας απόρριψης, η οποία οξεία απόρριψη πολλές φορές, όχι πολλές φορές, σε σημαντικό ποσοστό δεν την καταλαβαίνεις κιόλας. Δηλαδή είναι εργαστηριακό έπληκτο. Έρχονται ασθενείς και βλέπουμε και να έχουν ανεβασμένη την κρεατινή. Και όταν τους ρωτάς, ας πούμε, μετά εκ των υστέρων, σου λένε ότι ξέρεις τι, την έπαιρνα μέρα παραμέρα ή ξέρω εγώ την έκοψα την κορτιζόνη. Δεν φαίνεται αυτό, μόνο με εργαστηριακά φαίνεται. Πρέπει να είναι σε πρωτόκολλο αυτή την κορτιζόνη. Αυτό που θέλουμε να πούμε είναι ότι σε ασθενείς χαμηλού κινδύνου, σε ζώσα μεταμόσχευση από συγγενή, υπάρχουν πρωτόκολλα στο εξωτερικό τα οποία έχουν μείωση ή και καθόλου κορτιζόνη, τα οποία και εμείς σιγά σιγά θα τα εφαρμόσουμε, αλλά αυτό χρειάζεται και άλλου τύπου παρακολούθηση. Χρειάζεται δηλαδή και βιοψίες πρωτοκόλλου, να έρχεται ο ασθενής κάθε χρόνο, κάθε 6 μήνες και να κάνουμε βιοψία στο μόσχευμα για να μην χάσουμε αυτό που είπε ο κ. Μισελής, την οξεία απόρριψη. Σε κάθε περίπτωση υπάρχουν λύσεις για όλα και μπορούμε να τα συζητάμε με το γιατρό μας. Αυτό που θέλω να πω είναι ότι οι μικρές δόσεις κορτιζόνης που παίρνουμε όλοι σήμερα, δηλαδή τα 2 ή τα 4 μιλιγκράμμ, δεν δημιουργούν τα προβλήματα που δημιουργούσαν πριν από πολλά χρόνια. Βελτιώνονται τα πράγματα συνεχώς. Κυρία Σαμιωτάκη, μια τελευταία ερώτηση και να κλείσουμε. Και ο κύριος Πρόεδρος.
Γνωρίζοντας ότι η αναμονή για μεταμόσχευση είναι στα 8 με 10 χρόνια, έτσι πως έχει διαμορφωθεί, και δίνοντας η εναλλακτική να έχουμε ζώσα μεταμόσχευση από συγγενή δότη, ποια είναι τα κριτήρια και ποιο είναι το μάξιμο ηλικίας που ο συγγενής, δηλαδή ο πατέρας ή η μητέρα, μπορεί να δώσει μόσχευση? Ωραία, κυρία Χαντάρ να μας το πει αυτό, που είναι πολύ καλή ερώτηση. Και σας έκλεψε την ερώτηση, κύριε Πρόεδρε, κυρία Σαμπούτη. Το κριτήριό μας είναι η κάθαρση. Σε κάθε ηλικία υπάρχει ένας πίνακας πάνω στις κατευθυντήριες οδηγίες που πάμε με την κάθαρση. Δηλαδή, υπολογίζουμε την κάθαρση στο δότη, αναλόγως στην ηλικία του, και μπορούμε να προχωρήσουμε στην μεταμόσχευση. Εννοείται να μην υπάρχουν συνεπάρξεις νοσήματα που να μας αποτρέπουν την. Και ο σκοπός μας είναι να είναι όσο πιο ασφαλής, για να μην προκαλέσουμε και νεφρική ανεπάρκεια και στο δότη. Αλλά υπάρχουν και διαδικτυακά ένα tool που μας βοηθάει για να δούμε, για να εκτιμήσουμε το κίνδυνο εμφάνισης της νεφρικής ανεπάρκειας, οπότε και σε προχωρημένες ηλικίες μπορούμε να προχωρήσουμε και σε ζώσα μεταμόσχευση. Και δεν είναι μόνο συγγενείς. Το λέω γιατί έχουν προχωρήσει, και καλό είναι που έχουν προχωρήσει, γιατί αυτό που ζούσαμε παλιά, ότι η γιαγιά να δώσει στο παιδί το πολύ μικρό, πολύ ευγενές, αλλά για το παιδί πιο δύσκολο. Μπορεί να είναι οι συναισθηματικοί δότες, βέβαια αυτό ελέγχεται πολύ λεπτομερώς από τον αιών και έτσι πρέπει, ή επίσης μπορεί να είναι η δωρεά στην κοινότητα. Αν κάποιος έχει ένα ζώντα δότη, δεν είναι συμβατή, μπορεί να δώσει ο ζώντας δότη στην κοινότητα και ο λήπτης, το ζευγάρι του, πάει στην κορυφή της λίστας και έχει επιλογή. Υπάρχουν δηλαδή πολύ διαφορετικοί τρόποι. Πάντως αυτό που είπε η κυρία Σεμνιωτάκη, τώρα, αν μου επιτρέπετε, έχει επίσης αλλάξει και έχει δίκιο, πρέπει να τονίσουμε. Δεν υπάρχει ηλικία για το δότη αυτή τη στιγμή. Εντάξει. Έχουμε ασθενείς που έχουν συγγενείς και 80 και 82 χρονών και 85. Αν είναι οι νεφροί τους καλά, μπορούν να γίνουν δότες και οι ίδιοι να είναι καλά. Το ένα είναι αυτό. Το δεύτερο είναι αυτό που πρέπει να συζητάμε ξανά. Δηλαδή, παλιά, αν έβλεπε κάποιον άνθρωπο 60 χρόνια ξεκινάει αιμοκάταρση, δεν σκεφτόταν κανένα στη μεταμόσχευση. Κατά ψέματα. Ενώ τώρα, τουλάχιστον στο Ιπποκράτιο και σε άλλα νοσοκομεία, ίσως ειδικά σε εμάς που έχουμε μια ευαισθησία, το πρώτο που ρωτάμε στους 60άριδες είναι: έχεις καμιά θεία να είναι λίγο πιο νεαρή, να είναι 70, να είναι 75. Έχουμε ασθενείς που μεταμοσχεύτηκαν από τις πεθερές. Έχουμε παιδάκια, όπως είπε ο κύριος Τσουλφάς, μπορεί η μαμά και ο μπαμπάς να είναι ασύμβατοι και δίνει η νονά. Επίσης, από τη σύζυγο ή το σύζυγο, έχουμε μεγάλες δυνατότητες. Τώρα κάνουμε ασύμβατες μεταμοσχεύσεις. Δηλαδή, παλιά λέγαμε ασύμβατος με τη σύζυγο, τι να κάνουμε, δεν πειράζει. Αυτό το πράγμα δεν το λέμε πλέον. Και η μεγάλη πλειοψηφία των ζώσεων μεταμοσχεύσεων είναι από τη σύζυγο προς το σύζυγο. Άρα, αλλάζει πολύ ευνοϊκά αυτό το πράγμα και πιθανολογούμε ότι θα βελτιωθεί. Και τα 8 χρόνια αναμονής, τα πράγματα είναι απλά. Αν οι μεταμοσχεύσεις διπλασιαστούν στα 5 χρόνια από τώρα, τα 8 χρόνια αναμονής θα γίνουν 4. Και ελπίζουμε όλοι προς αυτό. Ανεβαίνουν 10-12% κάθε χρόνο. Αυτό είναι που ελπίζουμε και αυτό είναι που θέλουμε όλοι. Για να παιδεύσουμε τα γένια μας, πώς μεταμοσχεύσει έκλεισε το Ιπποκράτιο 25? Έκλεισε ακριβώς με τον ίδιο νούμερο με το λαϊκό, που πριν από λίγα χρόνια, νομίζω έχουμε 64 πνευματικούς, που πριν από λίγα χρόνια θεωρούνταν, ας το πούμε, ένα μαγικό όνειρο. Οι νεφρολόγοι ήρωες βλέπουν μεταμοσχευμένους στα ιατρία τους. Βλέπουμε πολλούς τώρα και οι δύο κλινικές μαζί. Είμαστε σύνολο πάνω από 700 ασθενείς, κύριε Μισηλή, έτσι δεν είναι? 450 είστε εσείς και καμιά 300 είμαστε εμείς, άρα μιλάμε για 700 και ασθενείς. Κύριε Πρόεδρε, να κλείσετε λίγο με την τελευταία ερώτηση, αν σας προλάβαμε να μας καληνυχτήσετε. Ωραία. Ερώτηση, γιατί μου στείλαν μήνυμα για αυτό το λόγο. Αν θέλετε να κλείσετε... Ναι. Εγώ απλά να σας ευχαριστήσω. Νομίζω ότι όλοι μας πήγαμε από εδώ πέρα πολύ πιο ενημερωμένοι, πιο σοφοί. Με κάποια προβλήματα, λίγο τεχνικά, αλλά είχαμε
τόλμη σήμερα να κάνουμε και μια ζωντανή μετάδοση στο κανάλι του Συλλόγου και μας παρακολουθούσε και ο κόσμος από όλη την Ελλάδα. Την επόμενη φορά θα είμαστε ακόμα πιο οργανωμένοι. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη φιλοξενία, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για αυτά που μοιραστήκατε μαζί μας και να είστε σίγουροι ότι ο Σύλλογος πάντα όταν τον χρειάζεται και θα είναι δίπλα σας. Λοιπόν, έχουμε και ένα ευχάριστο. Συγγνώμη κιόλας, δεν ξέρετε. Λοιπόν, μόλις είχε τηλεφώνημα από το Κοπρέτη. Μπράβο. Μπράβο. Άρα η κυρία Φυλάκτο και ο κύριος Πάσπορ να γυρίσουν πίσω. Δεν τελειώσαμε. Δεν τελειώσαμε. Ο Ρέμος όπως λέει και δεν τελειώσαμε. Θα θέλαμε λίγο να ανεβείτε να βγάλουμε κάποιες αναμνηστικές φωτογραφίες και να σας δώσουμε και κάτι που με τους γιατρούς μου ένας με εγχείρησε και ο άλλος με έχει οδόνει. Και δεν ακούτε το γιατρό. Η γυναίκα μου λίγο, η γυναίκα μου να δει κοντά μου να μας κάνει φωτογραφίες.